Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νίκαιοι και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θανάτων παθήσας και εις μνήμασι ζωή χαρισάμενος. Χριστέ, το φως του αληθινών, το φωτίζον και αγιάζον πάντα άνθρωπον ερχόμενοι στον κόσμο. Σημειωθεί το εφημάς το φως του προσώπου σου. Είναι ένα αυτό ψώμεθα φως το απρόσιτο και κατεύθυνο τα διαβήματα ημών προς εργασίαν των εντολών σου. Πρεσβείες Παναχράντους ημιτρός και πάντως των Αγίων. Αμήν. Με τη χάρη του Θεού και τις ευχές του Σεβασμιωτάτου, αγαπητοί αδελφοί, συνεχίζονται οι προγραμματισμένες σαββατιάτικες συνάξεις εδώ στην αίθουσα του Συλλόγου και αυτό γιατί, όπως λένε οι πατέρες της Εκκλησίας μας, η πνευματική ζωή δεν σταματάει με τον Χριστός Ανέστη, αλλά συνεχίζεται. Όπως και ο αγώνας του χριστιανού δεν έχει πάυσει, δεν έχει διακοπές, σε όλη μας τη ζωή, μάλλον έχει τέλος όταν μας καλέσει ο Κύριος κοντά του. Καθώς λοιπόν πλησιάζει το καλοκαίρι και ο νους μας περιστρέφεται στις διακοπές μας, όσοι βέβαια θα έχουμε αυτή τη δυνατότητα, έρχεται η σημερινή εκδήλωση να μας υπενθυμίσει τη θέση της Εκκλησίας μας στο σοβαρό αυτό θέμα. Έχουμε την ιδιαίτερη χαρά και ευλογία και τιμή να είναι σήμερα κοντά μας ο σεβαστός μας πατέρας Σάββας ο Αγιορείτης, που για μία ακόμα φορά μπήκε στον κόπο φέτος να έρθει από το μοναστήρι του στην Έρεστα, από την Ιερά Μονή της Αγίας Τριάδος, όπου είναι ο πνευματικός της αδελφότητος, για να μας μιλήσει για το θέμα αυτό και να μας ωφελήσει με τον λόγο του. Θερμά σας ευχαριστούμε, πατέρα Σάββα, για την πολύ σας αγάπη και φροντίδα για τη μικρή μας αδελφότητα και το σύλλογό μας, αλλά και για την προθυμία σας, να το ανακοινώσω τώρα, να μας συνοδεύσετε στο διήμερο προσκύνημα στον Άγιο Πορφύριο, στο Μήλεση Αττικής και στην Αίδεια. Βέβαια, τις ανακοινώσεις για το προσκύνημα αυτό θα τις κάνουμε στο τέλος της ομιλίας. Πατέρα Σάββα, έχετε... Λοιπόν, και πάλι Χριστός Ανέστη, και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πρώτα τον Πανάγιό μας Τριαδικό Θεό για τη χάρη που μου δίνει να μιλήσω για τον ίδιο, για τον Λόγο Του. Είπε ο κύριος Αβραάμ να πούμε τη θέση της Εκκλησίας. Μα Εκκλησία είμαστε όλοι. Δόξα τω Θεώ, ανήκουμε όλοι στην Αγία μας Ορθόδοξη Εκκλησία και νομίζω δεν πρέπει να υπάρχει αυτός ο διαχωρισμός μέσα μας ότι άλλο είναι η Εκκλησία και άλλο είμαστε εμείς. Και φυσικά δεν το είπε έτσι ο κύριος Αβραάμ. Αλλά καμιά φορά γίνεται αυτό, παίρνω αφορμή από αυτό που είπε ο κύριος Αβραάμ, και έχουμε την ιδέα ότι η Εκκλησία είναι ιερής, είναι αρχιερής και εμείς είμαστε κάτι άλλο, λίγο παραέξω. Όχι, η Εκκλησία είμαστε όλοι. Και πρέπει να ευχαριστούμε τον Θεό και να πούμε και κάτι ακόμα, ότι στην Εκκλησία δεν έχουμε γνώμη δική μας. Οι Προτεστάντες που δεν είναι Εκκλησία λένε ότι είναι, έχουν γνώμη. Και ο καθένας λέει να πούμε τη γνώμη μας, τι νομίζουμε για αυτά που λέει ο τάδε παπάς, ο τάδε δεσπότης, το Ευαγγέλιο ακόμα, οι πατέρες της Εκκλησίας. Εμείς δεν έχουμε γνώμη, δεν πρέπει να έχουμε γνώμη, αλλά θα πρέπει να γνωρίζουμε τι λέει και τι διδάσκει διαχρονικά η Αγία μας Εκκλησία, έτσι ώστε να πορευόμαστε σωστά. Δηλαδή, ποια είναι η συμφωνία, όπως λένε οι θεολόγοι μας, των πατέρων, αυτό το λεγόμενο consensus patrum, η συμφωνία των πατέρων για τα διάφορα θέματα της ζωής μας. Το ήθος, η ζωή μας, είναι η άλλη όψη της πίστης μας. Εφόσον η πίστη μας είναι καθορισμένη
και μάλιστα αυστηρότατα καθορισμένη και δεν χωράει συγκατάβαση στα της πίστεως, ούτε εκτόσεις, ούτε η παραμικρή αλλίωση, ούτε ένα και δεν μπορούμε να αλλοιώσουμε, να αφαιρέσουμε, να προσθέσουμε στο σύμβολο της πίστεως, γιατί μετά γινόμαστε αυτόματα αιρετικοί. Έτσι και η ζωή μας. Αλλά σήμερα δυστυχώς έχει μπει μια μεγάλη αλλίωση στη ζωή μας, η οποία ξεκινάει, ξέρετε, από την γενικότερη αλωτρίωση που υπάρχει στην Δύση, στο δυτικό εκκλησιαστικό χώρο, όπου με απλά λόγια να το πούμε έτσι έχει μπει ο κόσμος και έχει γίνει εκοσμικευμένη η ζωή εκεί των λεγόμενων χριστιανών. Γι' αυτό και είναι, και το λέω πάλι με έμφαση, λεγόμενοι. Δεν είναι πραγματικοί χριστιανοί αφού δεν έχουν τη σωστή πίστη, και αυτό ξεκίνησε από το ότι έχασαν τη σωστή ζωή. Σήμερα εμείς ακόμα οι Ορθόδοξοι Έλληνες και ανά τον κόσμο Ορθόδοξοι κρατάμε την ορθή πίστη, την Ορθόδοξη πίστη, θεωρητικά, έτσι έχουμε ακέραιο το σύμβολο της πίστης όπως μας το παρέδωσαν οι Οικουμενικές Σύνοδοι, αλλά στην πράξη δεν το τηρούμε και η ζωή μας είναι αλωτριωμένη, οπότε κινδυνεύουμε να χάσουμε και την Ορθόδοξη πίστη, όπως και το βλέπουμε με τον οικουμενισμό σήμερα, με τις απαράδεκτες συνόδους που γίνονται κλπ. Αλλά αυτό είναι ένα θέμα το οποίο το πήρα έτσι αφορμή να πω δύο λόγια, με βάση αυτό που είπε ο κύριος Αβραάμ, ότι να πούμε τη θέση της Εκκλησίας. Δηλαδή θα πούμε αυτό που πρέπει να ξέρουμε και αυτό που πρέπει να ζούμε, αυτό θα πούμε. Αν θέλουμε να είμαστε συνεπείς με το όνομά μας, ότι είμαστε χριστιανοί. Αν δηλώνουμε άθεοι και όχι χριστιανοί, τότε βέβαια αλλάζει το πράγμα. Ή αν δηλώνουμε κάτι άλλο εκτός από χριστιανοί. Οι χριστιανοί, όπως έτσι λέγει και μία επιστολή προς Διόβλητον, ζουνε μες στον κόσμο, αλλά δεν είναι εκ του κόσμου τούτου. Γιατί ο κόσμος είναι εχθρός του Θεού. Δεν μπορούμε να αφήσουμε την πόλη και το χωριό μας και να πάμε στα βουνά, ούτε μπορούν όλοι να γίνουν μοναχοί. Γιατί δεν μπορούν, γιατί δεν θέλουν. Και ο Θεός δεν αναγκάζει κανένα να γίνει μοναχός. Αλλά όλοι μπορούμε να έχουμε αυτή την τροπική αναχώρηση από τον κόσμο, δηλαδή να πάρουμε αποστάσεις από τον τρόπο ζωής που λέγεται κοσμικός τρόπος ζωής. Έτσι, μια διάσταση θα πούμε σήμερα που σχετίζεται με τις διακοπές και γενικότερα με το θέμα της ψυχαγωγίας. Το βάλαμε έτσι διακοπές του χριστιανού, το θέμα μας, αλλά θα μπορούσαμε να το πούμε και η ψυχαγωγία του χριστιανού, η οποία δυστυχώς σήμερα δεν είναι ψυχαγωγία, αλλά είναι διασκέδαση. Και έχει διαφορά το ένα από το άλλο. Και θα πούμε ποια είναι η διαφορά. Να σας πω ένα περιστατικό από το γεροντικό, από τον Μέγα Αντώνιο. Ένας κυνηγός, βλέποντας τον Πατριάρχη της Ερήμου, τον Μέγα Αντώνιο, ο οποίος έζησε από το 251 μέχρι το 356 μετά Χριστόν και είναι ο ηγέτης, ο ιδρυτής, ο θεμελιωτής του Ορθόδοξου μοναχισμού στην Αίγυπτο, Αιγύπτιος ήταν. Ένας λοιπόν κυνηγός που ήταν στην έρημο εκεί, είδε τον Άγιο Αντώνιο να συναντήθηκε, έπεσε μπροστά του, τον είδε να αστιεύεται με τους μοναχούς του, με τους υποτακτικούς του. Λέγανε κάποια έτσι χαλαρά, ας πούμε, αστεία, όχι φυσικά βρώμικα και αμαρτωλά. Και σκανδαλίστηκε. Και θέλοντας ο Όσιος να τον διδάξει ότι μερικές φορές η διάκριση επιβάλλει μια τέτοια συγκατάβαση στην πολλή αυστηρότητα, του είπε: είσαι κυνηγός, έτσι, ωραία. Φέρε το τόξο σου, τέντωσέ το. Ο κυνηγός υπήκουσε. Ο Όσιος του είπε πάλι: τέντωσέ το περισσότερο. Ο κυνηγός το τέντωσε περισσότερο. Οπότε ο Όσιος του είπε ξανά: τέντωσέ το ακόμα πιο πολύ. Ο κυνηγός διαμαρτυρήθηκε: αν το τεντώσω περισσότερο θα σπάσει. Έχει κάποια όρια. Το ίδιο θα συμβεί, αποκρίθηκε ο Όσιος, και με τους αδελφούς, εάν αγωνίζονται συνεχώς σκληρά, χωρίς καμιά ανάπαυση
και αναψυχή. Έτσι, αυτά από το γεροντικό, που είναι για κάποιους πολύ αυστηρό βιβλίο, αφού περιγράφει την πολύ αυστηρή ζωή των μοναχών. Αλλά βέβαια στην Ορθοδοξία δεν είναι ωραία αυτή η ορολογία, δεν είναι σωστή. Δεν υπάρχει αυστηρή και επίοικης ή χαλαρή χριστιανική ζωή. Μία είναι η χριστιανική ζωή και απλώς η διαφορά των μοναχών από τους μη μοναχούς είναι στο ότι η μεν είναι άγαμη, η δε είναι έγαμη. Κατά τα άλλα και η μεν και η δε οφείλουμε να τηρούμε το Ευαγγέλιο, τις εντολές. Και δεν υπάρχουν δύο Ευαγγέλια, ένα ας πούμε πιο light, εκοσμικευμένο, χαλαρό Ευαγγέλιο για τους λαϊκούς, για τους κοσμικούς, και ένα πιο αυστηρό για τους μοναχούς. Ωστόσο κάποιοι το θεωρούν αυστηρό αυτό το βιβλίο. Και να που βλέπουμε μέσα σε αυτό το βιβλίο να υπάρχει αυτή η καταχώρηση και μάλιστα από τον θεμελιωτή του μοναχισμού, τον Άγιο Αντώνιο, ο οποίος χαριεντιζόταν, λέει. Έλεγε κάποια αστεία με τους προτακτικούς του. Αυτό θέλει κάτι να μας διδάξει. Τι? Ότι ο άνθρωπος έχει μια τέτοια ανάγκη για χαλάρωση, για ξεκούραση. Αν θέλετε για λίγο ένα παιχνίδι, θα το λέγαμε έτσι. Όχι φυσικά κάτι αμαρτωλό. Και βέβαια, εδώ τώρα μπαίνει αυτή η διάκριση, γιατί σήμερα η χαλάρωση και η ξεκούραση και οι διακοπές έχουν ταυτιστεί δυστυχώς με τη διασκέδαση, η οποία διασκέδαση είναι η εκοσμίκευση της ψυχαγωγίας. Τι σημαίνει ψυχαγωγία? Αν αναλύσουμε τη λέξη, ψυχαγωγία θα πει αγωγή της ψυχής. Τι θα πει αγωγή? Σε τι? Προς τα πού? Να οδηγήσω, να πάω την ψυχή μου προς τον Θεό. Αυτή είναι η αληθινή ψυχαγωγία. Να οδηγήσω την ψυχή μου στον Θεό. Όταν η ψυχαγωγία γίνεται διασκέδαση, σημαίνει ότι ο χριστιανός προσπαθεί να ταυτιστεί με τον κόσμο και να οδηγήσει την ψυχή του όχι στον Θεό. Η λέξη διασκέδαση σημαίνει τι? Διά και σκεδάνιμη, σύνθετη λέξη, διά και σκορπίζομαι. Διασκορπισμός. Ψυχαγωγία είναι ακριβώς το αντίθετο. Είναι να συγκεντρώσεις τον εαυτό σου και όλες σου τις δυνάμεις και να τις οδηγήσεις στον Χριστό. Διασκέδαση είναι να διαλυθείς, να σκορπιστείς. Διάβαζα πρόσφατα μια διδακτορική διατριβή, παρακαλώ, από ένα επιστήμονα της Παντίου, η οποία είχε θέμα τη διασκέδαση, τη σύγχρονη διασκέδαση, πώς διασκεδάζουν σήμερα οι νέοι, και μάλιστα σε μια περιοχή της Αθήνας. Λοιπόν, ξέρετε τι λέγανε τα παιδιά και που διασκεδάζανε? Θέλω τρέλα. Αυτό είναι το σύνθημα που επικρατεί μέσα στα κέντρα, ας πούμε, αυτά που υποθέτει ο άνθρωπος ξεκουράζεται. Τρέλα, να τρελαθείς, να χάσεις τον εαυτό σου, να βγεις εκτός εαυτού, να σκορπιστείς πλήρως, να διαλυθείς, να χάσεις τον εαυτό σου. Μα ακριβώς αυτό είναι η κόλαση. Όταν χάσεις τον εαυτό σου, τα χάνεις όλα. Αυτό είναι που λέει ο Χριστός, η απώλεια. Ενώ η σωτηρία είναι ακριβώς το αντίθετο, να μαζέψεις τον εαυτό σου, να μαζέψεις τις δυνάμεις σου και να τις κατευθύνεις στον Θεό. Επομένως, μιλάμε για αγωγή της ψυχής και όχι για σκόρπισμα και διάλυση της ψυχής. Σήμερα όμως δυστυχώς η χαλάρωση και οι διακοπές έχουν ταυτιστεί με την αμαρτία. Μου έλεγε ένα παιδί, νέο παιδί, μετά τις εξετάσεις και λοιπά που είχε στο σχολείο, καλοκαίρι, λέει, είπα λίγο πάτερ να χαλαρώσω και από τα πνευματικά λίγο, καλοκαίρι είναι τώρα, έτσι. Και έκανα τις χειρότερες αμαρτίες. Έπεσε στις χειρότερες αμαρτίες. Δηλαδή, δεν χωράει χαλάρωση για τον χριστιανό. Αυτό πρέπει να το πάρουμε απόφαση. Να σας διαβάσω πάλι ένα περιστατικό. Ένας μοναχός βρήκε πολλούς πειρασμούς στον τόπο που πρωτοάρχισε να αγωνίζεται. Κάποτε έχασε την υπομονή του και αποφάσισε να φύγει μακριά για να βρει την ησυχία του.
γιατί ο διάβολος εκεί που έμενε τον πολεμούσε πολύ, με λογισμούς κλπ. Οπότε λέει να πάω κάπου αλλού να γλιτώσω από τον διάβολο. Λίγο διακοπές. Καθώς έσκυψε να δέσει τα σανδάλια του για να ξεκινήσει να πάει εκεί που ήλπιζε ότι δεν θα υπήρχε ο πονηρός, είδε αντίκριτου κάποιον άλλο να δένει και εκείνος τα δικά του σανδάλια. Ποιος εσύ, τον ρώτησε. Εκείνος που σε βγάζει από εδώ. Και να είμαι πάλι έτοιμος να προπορευθώ εκεί που σκοπεύεις να καταφύγεις. Πριν πας εσύ θα είμαι εγώ εκεί, θα σε περιμένω. Ήταν ο διάβολος που επιχείρησε να τον διώξει, αλλά τελικά δεν τον κατόρθωσε, γιατί ο αδελφός έμεινε ύστερα από αυτό στο κελί του και αγωνίστηκε με υπομονή έως ότου νίκησε τους πειρασμούς. Αυτό το περιστατικό τι μας λέει? Ότι ο διάβολος δεν κάνει διακοπές. Ούτε υπάρχει κάποιος τόπος που δεν υπάρχει, δηλαδή όχι ότι είναι πανταχού παρόν βέβαια, ο διάβολος δεν είναι πανταχού παρόν, μόνο ο Θεός είναι πανταχού παρόν. Αλλά μέσω των δαιμόνων των άλλων υποτακτικών του, ας πούμε, που έπεσαν μαζί του από τον ουρανό, λόγω της υπερηφάνειάς τους, έχουν διασκορπιστεί σε όλο τον κόσμο και δημιουργούν παντού πειρασμούς και πόλεμο και κατεξοχή βέβαια στους χριστιανούς. Επομένως δεν πρέπει να περνάει από το μυαλό κάποιου ότι ξέρεις να χαλαρώσω λίγο, όπως είπε αυτό το παιδί, από τον πνευματικό αγώνα, γιατί ο διάβολος δεν κάνει διακοπές. Επομένως και ο χριστιανός δεν χαλαρώνει. Και όταν θα πάει όπου θα πάει για να ξεκουραστεί ανθρωπίνος, θα πρέπει να κρατήσει εκεί τον πνευματικό του αγώνα, να συνεχίσει τον πνευματικό του αγώνα. Γιατί εκεί πάλι θα βρει τους πειρασμούς που είχε και εδώ και παντού, που βάζει ο διάβολος σε αυτούς που αγωνίζονται. Ωστόσο υπάρχει αυτή η ανάγκη για χαλάρωση. Σήμερα έχουμε αυτή την κατάσταση. Άλλο ψυχαγωγία και άλλο διασκέδαση. Και έχει ταυτιστεί η διασκέδαση, η χαλάρωση, δυστυχώς με την αμαρτία. Και μάλιστα, δυστυχώς, για να αρχίσουμε να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, για πάρα πολλούς σήμερα διασκέδαση σημαίνει ερωτισμός, σημαίνει ειδωνοβλεψία, σημαίνει μοιχεία και πορνεία με τα μάτια, τα αγγίγματα ή και την πλήρη σαρκική αμαρτία και τις σαρκικές διαστροφές ακόμα. Και αυτά ο κόσμος τα λέει διασκέδαση. Τώρα συγγνώμη άμα λίγο λερώνω τα αυτιά σας, να με συγχωρέσετε, αλλά δυστυχώς όταν λέει κάποιος να δω λίγο τηλεόραση, δεν πέφτει σε αυτά που είπαμε. Λίγος πολύ, τι δείχνει σήμερα η τηλεόραση? Το διαδίκτυο τι δείχνει σήμερα? Δεν είναι συνεχώς πρόκληση για όλες αυτές τις αμαρτίες που αναφέραμε, ας μην τις ξαναπούμε. Και μια συνεχής παρακίνηση για αυτά. Και λέει ο άλλος τώρα το βράδυ, ας πούμε, που έρχομαι στο σπίτι να ξεκουραστώ, πώς θα ξεκουραστώ να ανοίξω τηλεόραση? Μα έτσι θα ξεκουραστείς, άνθρωπέ μου. Έτσι θα κουραστείς χειρότερα και θα φορτώσεις την ψυχή σου με ένα σωρό προκλήσεις, για να μην πω και συγκαταθέσεις στην αμαρτία. Και βέβαια οι Άγιοι Πατέρες όλα αυτά τα καταδικάζουν πλήρως και τελείως. Στα χρόνια του Αγίου Άντου Χρυσοστόμου δεν υπήρχαν τηλεοράσεις, δεν υπήρχαν τα διαδίκτυα, ούτε το ποδόσφαιρο, ούτε τα θέατρα υπήρχαν. Κινηματογράφος δεν υπήρχε. Ξέρετε τι έλεγε ο Άγιος Ανσόστομος για αυτούς που πηγαίναν στα θέατρα της εποχής εκείνης, τα οποία βεβαίως είχαν πολύ άσχημα θεάματα, όπως και σήμερα. Έλεγε ότι εσείς που πάτε εκεί κάνετε, λέει, απειρτισμένη μοιχεία. Ολοκληρωμένη μοιχεία κάνετε, λέει, με αυτά που βλέπετε εκεί πέρα. Και να διαβάσετε το τι λέει για τους υποδρόμους. Σήμερα αντί για τους υποδρόμους έχουμε τα γήπεδα. Έτσι. Τα γήπεδα. Το τι βομολογίες, το τι αγριότητα επικρατεί σήμερα στα γήπεδα, δεν χρειάζεται να το πει κανείς. Αν κάποιος περάσει,
κάποτε που έμενα στην Αθήνα, περνούσα μια φορά, έτυχε να περάσω αναγκαστικά δίπλα από το στάδιο εκεί του Παναθηναϊκού στη Λεωφόρο. Έφρυξα. Νόμιζα ότι γίνεται πόλεμος, ότι θα πέσει όλος ο κόσμος να με σκοτώσει, ας πούμε. Και περνούσα απ' έξω, που δεν ήμουν μέσα. Τρόμαξα στην κυριολεξία και λέω: είναι δυνατόν αυτοί είναι άνθρωποι τώρα, ή άγρια θηρία? Και πολύ χειρότερο από άγρια θηρία. Τα άγρια θηρία δεν φέρονται έτσι. Εάν τώρα μπορεί να πει κανείς χριστιανός ότι γιατί όχι, να το ευλογήσουμε και το ποδόσφαιρο. Να πάμε και στον Πατριάρχη να πάρουμε και μια ευχή να νικήσει η Εθνική Ελλάδος. Όχι πια. Δεν μπορούμε να τα ευλογούμε όλα. Έτσι. Δεν τα ευλογούμε όλα. Η άλλη πάει στην Eurovision και λέει να πάρουμε την ευχή του τάδε σπότη για να νικήσω, ας πούμε. Δεν ευλογούμε όλα. Ο χριστιανός δεν τα ευλογεί όλα. Ούτε ο Χριστός τα ευλογεί όλα. Έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, με συγχωρείτε, λέει, τα ούρα δεν γίνονται αγιασμός. Δεν γίνεται. Πώς θα το κάνουμε? Δεν ευλογούνται όλα. Ωστόσο υπάρχει αυτή η ανάγκη για χαλάρωση. Και οι αρχαίοι μας πρόγονοι λέγανε και μερικά σωστά και ωραία. Ο Δημόκριτος έλεγε «Βίος ανεόρταστος, μακρά οδός απανδόκευτος». Δηλαδή, ζωή που δεν έχει γιορτές, δεν έχει μία χαλάρωση, είναι σαν έναν μακρύ δρόμο που δεν έχει πανδοχείο. Σκεφτείτε να πάτε από εδώ μέσα στην Αθήνα ή στην Σπάρτη, ξέρω εγώ, ή κάπου πιο ακόμη πιο μακριά και να μην σταματήσει πουθενά. Πόσο κουραστικό είναι. Λες να πάρω μια ανάσα. Στις 2 ώρες οι οδηγοί λένε ότι πρέπει να κάνεις οπωσδήποτε μια μικρή στάση για να συνεχίσεις μετά, αν οδηγείς κιόλας, ακόμα πιο πολύ. Είναι αναγκαίο αυτό. Οι γιορτές είναι μια ξεκούραση, αλλά όταν είναι πραγματικά εορτές εκκλησιαστικές και δεν γίνονται κοσμικές. Να σας πω και κάτι ακόμα και μη σας φανεί παρατραβηγμένο. Η σύγχρονη διασκέδαση έχει καταντήσει βιομηχανία. Και μάλιστα είναι ένας από τους βραχίονες επιβολής της λεγόμενης παγκοσμιοποίησης. Δεν είναι τραβηγμένο αυτό που σας λέω. Και όλα αυτά ξεκινάνε βέβαια από αυτή τη μεγάλη αίρεση που λέγεται νέα εποχή. Είναι φοβερός αυτός ο κίνδυνος και δεν το έχουμε συλλάβει. Πόσο ύπουλα έχει μπει μέσα στη ζωή μας αυτή η αίρεση. Η νέα εποχή τι λέει? Λέει ότι όλα είναι Θεός. Ότι όλες οι θρησκείες το ίδιο είναι. Όλες έχουν τον ίδιο Θεό, τον αληθινό Θεό. Όλες είναι μονοπάτι για τον ίδιο Θεό. Να μην λέτε εσείς οι Ορθόδοξοι ότι μόνο ο δικός σας Θεός είναι αληθινός. Ναι, υπάρχει ο Χριστός, υπάρχει και ο Βούδας όμως και είναι το ίδιο. Εσείς το λέτε Χριστό, εμείς το λέμε Βούδα. Να μάθετε και για το κάρμα, να μάθετε και για το διαλογισμό, να μάθετε για τη γιόγκα. Άμα θες να χαλαρώσεις, αυτό το βρήκα στο διαδίκτυο. Λέει βαρεμάρα. Ξέρετε, σήμερα οι άνθρωποι έχουν φοβερή βαρεμάρα. Βαριέμαι. Δεν λένε και τα νέα παιδιά. Θυμάμαι στο πανεπιστήμιο από τότε. Καμιά φορά κοίταζα στα έδρανα, τα παιδιά γράφανε συνέχεια αυτή τη λέξη. Βαριέμαι, φοιτητές. Και αν ανοίξετε το διαδίκτυο θα δείτε, λέει, τρόπους για να ξεπεράσετε τη βαρεμάρα. Λοιπόν, και ξέρετε τι συνιστούνε? Να κάνεις γιόγκα, λέει. Από πού και ως πού δηλαδή? Εμείς Ορθόδοξοι Έλληνες, για να ξεπεράσουμε τη βαρεμάρα μας, να κάνουμε γιόγκα. Ναι, και το λέει Ορθόδοξη Ελληνίδα, ας πούμε, να το συμβουλεύει εμάς τώρα. Μα ξέρετε τι είναι η γιόγκα? Για να σας πω πόσο μας έχει επηρεάσει η νέα εποχή. Το έχουν περάσει ότι η γιόγκα είναι μια απλή γυμναστική. Η γιόγκα, παρακαλώ, είναι θρησκεία. Είναι προσευχή στους δαίμονες. Είναι πρακτική των ανατολικών θρησκειών η γιόγκα. Και όμως το περνάνε έτσι. Ή αρχίζεις και ακούς για προηγούμενες ζωές, για μετεψύχωση, για κάρμα. Ξέρετε αυτά από πού είναι όλα? Από τις ανατολικές θρησκείες, από τις δολολάτρες ήρθαν αυτά. Και έχουν ποτίσει το ήλιο μας. Και μας τα λένε, μας τα πετάνε έτσι. Και εμείς λέμε εντάξει, το είπε και αυτό και τι έγινε? Όχι. Όλα αυτά είναι στοχευμένα, να ξέρετε. Και στο περνάνε ότι είναι αυτό μια διασκέδαση. Είναι μια ψυχαγωγία. Είναι χαλάρωση. Για να ηρεμήσεις, λέει. Και αν δείτε όλες οι ταινίες που ξεκινάνε από το Hollywood, από εκεί είναι ο κύριος, ας πούμε, η αιχμή του δώρατος της νέας εποχής και της παγκοσμιοποίησης είναι αυτή η βιομηχανία του θεάματος που ξεκινάει από το Hollywood. Όλες οι ταινίες θα δείτε τελικά είναι ίδιες.
Εγώ είχα να δω ταινία από 20-25 χρόνια και κάποια φορά σε μια κατασκήνωση λέει να δούμε, λέει Πάτρε, αυτή δεν έχει τίποτα. Τέλος πάντων να κάτσω και εγώ να δω τι ήταν αυτό και λέω βρε παιδιά, αυτό το έχω δει και πριν 20 χρόνια, ίδια ταινία, ίδιο πράγμα είναι. Μπαμ μπουμ πιστολίδα, αυτά πιστολίδια, αυτά αυτοκίνητα που τρέχουν κλπ. Όλα το ίδιο πράγμα, αλλά μέσα εκεί σου βάζουν και διαλογισμό, σου βάζουν και αυτά τα περίεργα περί μετεψύχωσης, περί κάρμα κλπ. Σου περνάνε δηλαδή την προπαγάνδα τους. Και σήμερα περνάνε και την ομοφυλοφιλία. Και τα λεγόμενα παιδικά προβάλλουν την ομοφυλοφιλία. Και θα δείτε σε λίγο και την παιδοφιλία, για να μην το πω ήδη, ότι γίνεται και αυτό. Όλα αυτά δεν είναι τυχαία. Και να σας πω κάτι που το λένε έτσι οι ερευνητές, ότι τελικά η ψυχαγωγία, η διασκέδαση πιο σωστά, τείνει να γίνει ένα μέσο καταστολής και ένα μέσο επιβολής της παγκοσμιοποίησης. Η παγκοσμιοποίηση, ξέρετε τι επιδιώκει? Να καταστραφούν οι εθνικοί πολιτισμοί και να αντικατασταθεί η ιδιοπροσωπία του κάθε λαού με μια παγκόσμια καταναλωτική κουλτούρα και με μια αγοραία, δηλαδή πορνική θρησκεία της ειδονής. Και φυσικά μια υποταγή στο κράτος. Και θα δείτε πως ο κόσμος σιγά σιγά, λόγω της ανίας που υπάρχει, και όλο και αυξάνει η ανία είναι η βαρεμάρα στον κόσμο, θα ζητάει ένα υποκατάστατο. Και το έχουν έτοιμο. Ξέρετε ποιο είναι το υποκατάστατο? Η δημόσια ψυχαγωγία, η οποία ως κύριο χαρακτηριστικό θα έχει την ειδονή. Γι' αυτό και λένε οι ερευνητές, και ένας ονόματι Aldous Huxley, θα τον έχετε ακούσει, ότι δεν θα χρειαστεί μεγάλος αδελφός, όπως έλεγε ο Orwell στο μυθιστόρημα αυτό το 1984, ένας παγκόσμιος δικτάκτορας. Γιατί οι άνθρωποι μέσω της ψυχαγωγίας, της βιομηχανίας αυτής, που ξεκινάει όπως σας είπα από το Hollywood, θα αποδεχθούν την ψυχαγωγία ως τον ανώτερο τρόπο ζωής. Και το κύριο χαρακτηριστικό αυτής της ψυχαγωγίας θα είναι η ειδονή. Η άκρατη ειδονή, η οποία θα περάσει μέσα στους λαούς με τη διάλυση της οικογένειας. Ήδη το βλέπουμε αυτό, ότι η οικογένεια έχει διαλυθεί. Και έχει ανοίξει ο δρόμος πλήρως για κάθε διαστροφή. Για κάθε διαστροφή. Και το βλέπετε ήδη στα σχολεία. Τα παιδιά μας πλέον στα σχολεία δεν μιλάνε για έρωτες και τέτοια, όπως γινόταν σε εμάς. Ετερόφιλους έρωτες. Μιλάνε για ομοφυλοφιλία. Τα υπονοούμενα στα παιδιά τώρα στα σχολεία είναι ομοφυλοφιλικά. Τα μικρά παιδιά. Ήδη το κράτος μας περνάει το μήνυμα μέσα από τη θεματική εβδομάδα ότι όλα είναι φυσιολογικά. Είναι απλώς διαφορετικά. Τι λέτε ότι είναι διαστροφή η ομοφυλοφιλία? Μην λες τέτοια πράγματα. Τώρα ίσως δεν με πιάνουν ακόμα, αλλά σε 5-10 χρόνια θα με βάλουν φυλακή που λέω αυτά τα πράγματα. Αν ακούσω την ομιλία μετά 10 χρόνια. Να λες ότι η ομοφυλοφιλία είναι διαστροφή, ότι αμαρτία, παράδεκτος είσαι πάντα. Λοιπόν, θα δείτε ότι σε λίγο θα έρθει αυτό. Όλη αυτή η διάλυση της οικογένειας αφενός και αφετέρου η διοχέτευση αυτής της άκρατης ειδωνοθυρίας και φιλιδονίας που γίνεται μέσα από το Hollywood, ξαναλέω, προσέξτε, δεν είναι αμεληταία ποσότητα η ψυχαγωγία και αμεληταίο θέμα. Είναι πολύ σημαντικό. Όλη αυτή η φιλιδονία είναι τρόπος για να υποταχθεί το λαός. Γιατί ένας άνθρωπος που θα υποταχθεί στην ειδονή, μετά θα υποταχθεί και στις διαστροφές, γιατί η ειδονή έχει αυτό το χαρακτηριστικό. Τη βαριέσαι. Έχει κόρο. Έρχεται ένας κορεσμός. Κάνεις αυτό που σου φέρνει η ειδονή, το ξανακάνεις, το τρως, το ξανατρως, το βαρέθηκες. Λες, το μπουχτίσα, κάτι άλλο. Πας στο άλλο. Το κάνεις και το άλλο, το μπουχτίζεις και εκείνο. Και έτσι ο άνθρωπος πάει από τα, ας πούμε, σχεδόν φυσιολογικά, πάει στα διαστραμμένα. Και στα πολύ διαστραμμένα. Και στα πάρα πολύ διαστραμμένα.
Δεν ξέρετε όλα αυτά ότι σήμερα υπάρχουν στο διαδίκτυο. Τα πάντα υπάρχουν. Και τα μικρά τα παιδιά είναι έγκλημα αυτό που κάνουν οι γονείς. Που τους δίνουν κινητά με ίντερνετ και τα αφήνουν ελεύθερα στο σπίτι, στα Wi-Fi. Τα ξέρουν όλα αυτά. Πολύ καλύτερα από εσάς. Τα έχουν δει όλα. Και μην ακούτε που λέτε το παιδάκι με εμένα είναι εντάξει, λέει, μου λέει ο πατέρας. Έτσι, κοιμάσαι, μια χαρά κοιμάσαι. Δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Το παιδάκι σου τα έχει δει όλα. Για να μην σου πω ότι τα έχει κάνει κιόλας, τα έχει δοκιμάσει. Γι' αυτό τα λέω όλα αυτά για να ανησυχήσουμε λίγο. Έρχεται επομένως, όχι ο μεγάλος αδερφός, αλλά έρχεται μία εκούσια αυτοκαταστροφή. Ο άνθρωπος από μόνος του, έτσι λένε κάποιοι τέλος πάντων, και αυτός ο Χάξλικ, θα χαίρεται να υποδουλώνεται και να αυτοδιαλύεται. Βλέπετε σήμερα τα παιδιά να έχουν όρεξη για μάθηση, για διάβασμα. Κανένα ενδιαφέρον. Εκτός από 2-3 ας πούμε σε κάθε τμήμα, οι υπόλοιποι πάνε και έρχονται. Και το σχολείο έχει γίνει απλώς ένας τόπος επιτήρησης, έτσι, παιδοφύλαξη. Ουσιαστικά είναι. Οι γονείς ξεφορτώνονται λίγο τα παιδιά, χαλαρώνουν λίγο τις ώρες που είναι στο σχολείο και μετά ξανά πάλι με τα θηρία στο σπίτι. Πού οφείλεται αυτό? Γιατί το παιδί δεν έχει κανένα ενδιαφέρον? Οφείλεται σε ένα μεγάλο βαθμό σε αυτή την άκρατη φιλιδονία. Όταν ο άνθρωπος υποκύψει στην ειδονή, στα σαρκικά πάθη, μετά του κάνεις ό,τι θέλεις. Και ένας λόγος που προωθούν την ομοφυλοφιλία, το ξέρετε και αυτό, το είπε και ένας καθηγητής πανεπιστημίου αυτό, είναι ότι εξυπηρετούν τους στρατηγικούς τους στόχους. Οι παγκοσμιοποιητές που έχουν σε στόχο να υποτάξουν όλη την ανθρωπότητα και να ανοίξουν τον δρόμο για τον Αντίχριστο βέβαια τελικά, θέλουν ανθρώπους μάζα. Θέλουν ανθρώπους ήλωτες. Θέλουν ανθρώπους υποταγμένους. Σήκω, σήκω, κάτσε, κάτσε. Δεν θέλουν ανθρώπους που να σκέφτονται. Και τι τους προβάλλουν? Ως ανώτερο τρόπο ζωής, την ψυχαγωγία. Το θέαμα. Έτσι. Το θέαμα σήμερα λειτουργεί σαν ένας δικτάκτορας, στον οποίο όμως, προσέξτε, μπαίνουμε εκούσια μόνοι μας. Δεν σε αναγκάζει κανείς να δει τηλεόραση ή να δεις τα βιντεάκια στο YouTube. Γιατί να τα δεις? Μπαίνεις μόνος σου και αυτοδιαλύεσαι και νομίζεις ότι διασκεδάζεις. Και ουσιαστικά σε διαμορφώνουν. Σε φτιάχνουν αυτοί όπως θέλουν. Και όλα αυτά είναι στοχευμένα. Γιατί ένας άνθρωπος που θα γίνει διαστραμμένος ηθικά, μετά δεν έχει σθένος να αντισταθεί σε τίποτα. Και αυτό τα think tank τα λεγόμενα, τα ξέρουν πολύ καλά αυτά. Και τα προωθούν και δίνουν εκατομμύρια και δισεκατομμύρια για να προωθηθεί η διαστροφή, ομοφυλοφιλία και η παιδοφιλία τώρα. Ήδη αρχίσανε και το ζητάνε και αυτό, να νομοποιηθεί και η παιδοφιλία. Γιατί ξέρουν ότι έναν άνθρωπο θα τον κάνεις έτσι, μετά τον έχεις διαλύσει. Έχεις χτυπήσει το είναι του, έχεις χτυπήσει την ουσία του, τη ρίζα της υπάρξεώς του. Όταν ο άνθρωπος δεν ξέρει τι είναι, αν είναι άνδρας ή γυναίκα, τον έχεις διαλύσει αυτόν τον άνθρωπο. Όταν λες το παιδάκι των 6 χρονών να αποφασίσει αν θα είναι αγόρι ή κορίτσι, και αυτό διδάσκουν τώρα στα παιδιά, στα σχολεία, και δεν μιλάει κανένας. Και απορώ δηλαδή, τι έχουμε πάθει? Κοιμόμαστε, ενώ υπάρχει πληροφόρηση. Υπάρχει πληροφόρηση. Μένουμε αδρανείς, σαν κοιμισμένοι. Δεν αντιδρά κανένας. Τα τρώμε δηλαδή ό,τι μας λένε. Ένα ορθόδοξο κράτος και αναθέσαμε σε κάποιους άθεους, δεν κάνω πολιτική τώρα, προσέξτε, οι οποίοι άνθρωποι αυτοί, δεν κάνω πολιτική, έχουν ξεπεράσει και το διάβολο. Όχι στον πρόσωπα, δεν τους κατηγορώ στα πρόσωπα, αλλά η συμπεριφορά τους. Ξέρετε ότι ο διάβολος πιστεύει? Ο διάβολος δεν δηλώνει άθεος. Δεν δηλώνει άθεος. Ο διάβολος, λέει η Αγία Γραφή, πιστεύει και φρήσει. Και φρύτει. Ένας άθεος λοιπόν έχει ξεπεράσει τον διάβολο. Είναι πάνω από τον διάβολο. Γιατί ούτε ο διάβολος δεν το κάνει αυτό. Να πει ότι δεν υπάρχει Θεός. Καταλάβατε? Και εμείς αυτούς τους βάλαμε να μας κυβερνήσουν. Ξαναλέω, δεν έχω με αυτούς κάτι προσωπικά, αλλά τα έχω με εμάς, γιατί αυτό δείχνει μια μεγάλη διαστροφή στο λαό μας και μια μεγάλη υποδούλωση στα πάθη μας. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν τους βάλαμε εκεί φυσικά επειδή δήλωσαν άθεοι, αλλά δεν το λάβαμε καν υπόψη μας αυτό, νομίζω.
ότι δήλωσαν άθεοι. Τι λάβαμε υπόψη μας? Μας είπαν ότι θα ικανοποιήσουμε τη φιλιδονία σας. Λεφτά υπάρχουν, αυτό δεν θέλετε, λεφτά δεν θέλετε, για να ικανοποιήσετε τα πάτη σας, θα σας τα δώσουμε. Και εμείς είπαμε, κάντε το. Δεν μας νοιάζει αν είστε άθεοι ή όχι. Ξεπουλήσαμε τα πάντα δηλαδή, προκειμένου να ικανοποιήσουμε τη φιλιδονία μας, η οποία ξεκινάει, προσέξτε, από την ψυχαγωγία. Όλη η ψυχαγωγία, αν δείτε, είναι δομημένη σε αυτό. Στο να ικανοποιηθεί η φιλιδονία. Θυμάμαι και τον, αν μην πω το όνομά του, ξέρετε, τον δήμαρχο της Θεσσαλονίκης, προεκλογικά έλεγε αυτό το πράγμα, δημόσια το έλεγε και το άκουσα και έφρυξα. Δεν μπορώ να πω και τις λέξεις που έλεγε. Θα σας φέρω να βλέπετε πορνοθεάματα. Το έλεγε ανοιχτά στον κόσμο. Προεκλογική εξαγγελία δηλαδή. Καταλάβατε, και αυτόν τον άνθρωπο που κάτω τον ακούγανε και τον χειροκροτούσαν. Και μετά λέμε γιατί έχουμε τα χάλια που έχουμε. Αυτή δηλαδή η ειδονή που τόσο λανσάρεται και διοχετεύεται στον κόσμο, ξαναλέω, μέσω της ψυχαγωγίας και μέσω της όλης αυτής κατάστασης, είναι στοχευμένη, δεν είναι τυχαία. Και περνάει το μήνυμα μέσα από όλα τα ΜΜΕ, ότι πλέον όλη η ανθρωπότητα είναι τέτοια, είναι διαστραμμένη όλοι. Ενώ δεν είναι καθόλου έτσι τα πράγματα. Δηλαδή μας βάζουν σε ένα ψεύτικο κόσμο για να περάσουν τελικά αυτά που θέλουν. Τώρα τα λέω όλα αυτά για να προβληματιστούμε για μας και να κάνουμε τις αντιστάσεις μας, να αντισταθούμε. Και βέβαια η πρώτη αντίσταση είναι η πνευματική ζωή και στις διακοπές και πάντοτε. Είναι η συνέπεια με τα πιστεύω μας. Να σας πω κάτι από το Ευαγγέλιο. Είναι στο κατά Μάρκον, 6ο κεφάλαιο, 31ο στίχος. Και λέει για αυτής, ο Κύριος, μιλάει ο Κύριος. «Δεύτε ημείς αυτοί κατηδίαν εις έρημον τόπων και αναπάβεστε ολίγων». Το λέει στους Αποστόλους. Ελάτε, λέει, ημείς αυτοί, δηλαδή τι, μόνοι σας, εσείς, οι Απόστολοι, κατηδίαν, ιδιαιτέρως, εις έρημον τόπων, όχι δημόσια, όχι σε καμιά μεγαλούπελη, με ωραίους κήπους και ωραία ξενοδοχεία, εις έρημον τόπων και αναπαύεστε ολίγων. Τα λέω όλα αυτά για να καταλάβουμε πού είναι η ανάπαυση. Πώς θα βρούμε την αλήθεια ανάπαυση? Μέσα από το Ευαγγέλιο, μέσα από τη συμπεριφορά του Χριστού. Ο κατεξοχήν τέλειος άνθρωπος είναι ο Χριστός. Αν θέλεις να δεις πώς θα ζήσεις σωστά, για να χαρίσεις τη ζωή σου, να δεις πώς είσαι ο Χριστός και πώς διδάσκει και τους Αποστόλους. Εις έρημον τόπων λοιπόν και αναπαύεστε ολίγων. Ολίγων, όχι πολύ. Γιατί η πολλή ανάπαυση μετά φέρνει άλλα πράγματα. Ξεσηκώνονται τα πάθη. Ήσαν γάρ οι ερχόμενοι και οι πάγοντες πολλοί. Αυτοί που πηγαίνανε και έρχονταν στους Αποστόλους ήταν πολλοί. Και ουδέ φαγήν ευκαίρουν και δεν έβρισκαν χρόνο ούτε να φάνε. Θα πήγαινε ο ένας, θα έλεγε, Κύριε, σε παρακαλώ το παιδί μου, ξέρω εγώ, διάβασε του μια ευχή. Δεν βρίσκανε χρόνο και οι Απόστολοι να τακτοποιήσουν τον κόσμο ούτε για να φάνε. Και υπήρχε η ανάγκη για διακοπές. Και οι Απόστολοι λοιπόν τους στέλνει ο Χριστός σε διακοπές. Αλλά προσέξτε τις προϋποθέσεις. Εμείς αυτοί, του τέστην, μόνοι σας. Θες να ξεκουραστείς? Να ησυχάσεις λίγο. Να βρεις τον εαυτό σου. Να είσαι με τον εαυτό σου. Έτσι θα ξεκουραστείς. Όχι με άλλους. Θα πεις γιατί δεν τους αγαπάμε, τους άλλους αγαπάμε. Αλλά κάποια στιγμή θέλουμε να μείνουμε μόνοι μας. Λίγο με τον εαυτό σου. Να δεις τον εαυτό σου στην ησυχία. Εις έρημον τόπων. Θες να αναπαυτείς? Σε έρημον τόπο. Πάνε διακοπές, λέει, στη Μύκονο, στη Σαντορίνη, στις Μπαχάμες. Δηλαδή μέσα στην κοσμοσυρωή, εκεί που πατάει ο ένας πάνω στον άλλον σχεδόν, ας πούμε. Είναι ξεκούραση αυτό? Κάθε άλλο. Αφήνω τις αφορμές για αμαρτία που θα βρεις εκεί πέρα. Ο Κύριος τους στέλνει, προσέξτε, σε έρημο τόπο και όχι σε τεχνητή άνεση. Σήμερα νομίζουμε
ότι όταν είναι όλα τέλεια οργανωμένα, οι ανέσεις κλπ. Θα ξεκουραστούμε. Δεν ξεκουράζεις έτσι. Η άνεση φέρνει ανία. Να το θυμάστε αυτό. Παλιά οι άνθρωποι που ήταν πιο δύσκολες και βιωτικές συνθήκες δεν είχαν τόση κατάθλιψη όσο έχουμε σήμερα. Τόση βαρεμάρα. Γιατί ξέρουν ότι για να ζήσουν πρέπει να παλέψουν. Πρέπει να δουλέψουν και πάλι ήταν φτωχικά πολύ τα πράγματα. Σε ένα δωμάτιο μπορεί να μένουν και 8 και 10 άνθρωποι. Τώρα έχουν λίγο φτιάξει αυτά τα πράγματα. Λίγο ο άνθρωπος από αυτά έχει ησυχάσει λίγο. Αλλά η κατάθλιψη έχει πάει ως πρώτη αιτία νόσου, η κατάθλιψη. Η βαρεμάρα ως τελικό σταθμό έχει την κατάθλιψη. Τι είναι η βαρεμάρα και η ανία? Δεν βρίσκει νόημα ο άνθρωπος να κάνει κάτι. Σου λέει γιατί να το κάνω, δεν έχει νόημα. Δεν έχω λόγο να κάνω τίποτα. Στον έσχατο βαθμό της ανίας. Αυτό είναι η κατάθλιψη, η παραίτηση από όλα. Γιατί όλα αυτά? Γιατί ο άνθρωπος έχει χάσει τον προσανατολισμό του, που είναι ο Θεός. Και αντί να ψυχαγωγείται, δηλαδή να άγει την ψυχή του προς τον Θεό, διασκεδάζει, διασκορπίζεται. Και τι κάνει? Αυξάνει ακόμη περισσότερο την ανία του και την κατάθλιψή του. Και βλέπετε και η διασκέδαση σήμερα πώς γίνεται? Με μια τέλεια απουσία κοινωνίας. Βλέπετε τα παιδιά στις παρέες, το καθένα είναι μπροστά στην οθόνη του κινητού του. Κατά τα άλλα έχουν παρέα. Και ο καθένας μιλάει στο κινητό του μέσω της οθόνης. Ή πάνε στο κλαμπ, ας πούμε, και το λένε κιόλας. Να σας διάβαζα και σας είπα για αυτή τη διδακτορική διατριβή. Χορεύω, λέει, για την πάρτι μου. Μα τόσοι είναι γύρω σου κλπ. Όχι, λέει, για τον εαυτό μου χορεύω. Δηλαδή και η διασκέδαση ακόμα γίνεται σήμερα μοναχική. Ο άνθρωπος δηλαδή όσο πάει κλείνεται στα πάθη του, κλείνεται στον εαυτό του, σε έναν άκρατο εγωισμό, και αυτό ξέρετε είναι η αρχή της κόλασης. Γιατί η κόλαση είναι η έσχατη ακοινωνισία. Η απόλυτη ακοινωνισία. Αυτό είναι η κόλαση. Δεν κοινωνείς με κανέναν. Ούτε με τον Θεό, ούτε με τους άλλους. Θυμηθείτε αυτό που το γράφει στον Άγιο Μακάριο, στο βίο του Αγίου Μακαρίου, που είδε στην έρημο ένα κρανίο και ρώτησε εκεί ποιος είσαι εσύ, και είπε είμαι ιερέας των ειδόλων. Και πώς περνάτε εκεί? Λέει χάλια περνάμε, είμαστε δεμένοι πλάτη με πλάτη. Που σημαίνει τι? Δεν βλέπουμε ο ένας το πρόσωπο του άλλου. Δεν υπάρχει κοινωνία. Αυτή είναι η κόλαση. Όταν εσύ, λέει, κάνεις λίγο προσευχή, γυρίζουμε λίγο και βλέπουμε ο ένας το πρόσωπο του άλλου. Και έχουμε μια αναψυχή, μια πορτοκαλάδα που έλεγε ο Άγιος Παΐσιος. Λοιπόν, και διάβαζα και πρόσφατα έναν Άγιο σύγχρονο, σχετικά σύγχρονο, Στάρετς, νομίζω Ρώσος ήταν αυτός, και έλεγε πότε θα έρθει ο Αντίχριστος? Όταν δεν θα υπάρχει, λέει, μονοπάτι για την πόρτα του γείτονα. Το καταλαβαίνετε αυτό? Δηλαδή οι άνθρωποι θα κλειστούν τόσο πολύ στον εαυτό τους, θα έχουν κάνει τα σπίτια τους οχυρά. Και τώρα όσο πάμε έτσι δεν γίνεται τα σπίτια μας. Παλιά τα σπίτια ήταν ανοιχτές οι πόρτες. Δεν κλειδώναμε τα σπίτια μας. Τώρα πού να μείνει έτσι η πόρτα ξεκλείδωτη? Σιγά σιγά θα υπάρχει και δρόμος για το γείτονα. Η απόλυτη κοινωνισία. Και αυτό που οφείλεται? Ακριβώς οφείλεται στην υποταγή στα πάθη. Και ο πρώτος ακοινώνητος είναι ο ίδιος ο διάβολος. Γιατί δεν θέλησε να είναι κοινωνός με τον Θεό, έγινε αντάρτης του Θεού και κατέληξε σε μια απόλυτη απομόνωση. Επομένως προσέξτε τις παραμέτρους. Μέσα από το Ευαγγέλιο βγαίνουν αυτά. Να πάτε, λέει, εμείς αυτοί μόνοι σας, εις έρημον τόπον, για να ησυχάσεις, να ξεκουραστείς. Δεν χρειάζεται να πας σε ωραίες πόλεις να πληρώσεις και ένα σωρό χρήματα και με ωραίους κήπους και ωραία ξενοδοχεία και δεν ξέρω τι άλλο. Μπορεί να πας σε ένα βουνό, σε μια σκέτη πλαγιά, εκεί να κάτσεις μια ώρα, να πεις δύο λόγια προσευχή στο Θεό, να δεις τι ξεκούραση θα νιώσεις. Εννοείται βέβαια να έχεις τακτοποιήσει τη συνείδησή σου, να έχεις εξομολογηθεί, να έχεις καθαριστεί λίγο από τα γουρουνάκια που έλεγε κάποιος που έχουμε μέσα μας. Γιατί αν έχεις τα γουρουνάκια και πας και εκεί πάλι θα ταλαιπωρία θα είναι. Η αληθινή ξεκούραση είναι στην ησυχία. Στην απουσία, προσέξτε, των ερεθισμών των παθών. Τα οποία πάθη ερεθίζονται, προσέξτε, δια των αισθητηρίων.
Για τον αισθήσεων ερθίζονται τα πάθη. Κατεξοχήν και δια του λογισμού βέβαια και δια της μνήμης, αλλά κυρίως δια των αισθήσεων και κατεξοχήν δια των οφθαλμών. Αν ο άνθρωπος δεν ελέγξει τα μάτια του, τα αυτιά του, τις αισθήσεις του, δεν μπορεί να ησυχάσει από τις προκλήσεις του διαβόλου, από τους ερεθισμούς των παθών. Και τα πάθη είναι που κουράζουν τον άνθρωπο. Είναι αυτά που μας μολύνουν, μας λερώνουν, μας βρωμίζουν και μας κουράζουν. Δεν κουράζεσαι όταν είσαι δίπλα σε ένα, ας πούμε, σε ένα τόπο βρώμικο ή μέσα σε ένα βρώμικο τόπο. Λες πότε να φύγω. Αυτό κάνεις τον ίδιο στον εαυτό έτσι, όταν υποτάσσεσαι στα πάθη και αφήνεσαι στις προκλήσεις και στους ερεθισμούς των παθών. Πηγαίνετε λοιπόν, λέει ο Κύριος, σε έρημο τόπο, σε ήσυχο τόπο, όπου δεν υπάρχουν οι προκλήσεις των παθών. Ένα απλό. Γιατί να πας εκδρομή και να μην πας προσκύνημα, ή την εκδρομή να την κάνεις προσκύνημα και να πας σε ένα μοναστήρι και να επιδιώξεις να σε αναστραφείς με έναν Άγιο άνθρωπο και να μάθεις και το παιδί σου να έχει φίλους Αγίους μοναχούς και την κόρη σου Άγιες μοναχές. Αλλά υπάρχει αυτή η φοβία προτεσταντική, μην γίνει και καλόγρια κόρη. Βλέπετε πόσο μας έχει ποτίσει ο προτεσταντισμός. Βέβαια αυτή είναι αντιμοναχικοί αυτοί οι άνθρωποι. Πολεμάνε το μοναχισμό, δεν τον θέλουν. Γιατί έχουν διαστραφεί, έχουν χάσει την ουσία της πίστεως, την αληθινή πίστη. Αληθινή ξεκούραση είναι λοιπόν το να αποφύγεις την αμαρτία. Αληθινή κούραση και κόπος και πόνος και φθορά και αθυμία και μελαγχολία και κατάθλιψη και νέκρωση και θάνατος ένα είναι, να ξέρετε, η αμαρτία. Δεν φταίει η δουλειά, δεν φταίει, ξέρω εγώ, λένε, τα πολλά, εξαρτάται βέβαια, αν τα πολλά τα έχεις για να υπηρετήσεις τα πάθη σου, πάλι αμαρτία κάνεις. Αλλά εκείνο που κουράζει σε τελευταία ανάλυση είναι η αμαρτία. Και όχι μόνο κουράζει, σκοτώνει. Θες να ξεκουραστείς, να πολεμήσεις την αμαρτία. Να πας σε έρημο τόπο όπου δεν έχει τόσες προκλήσεις να αμαρτήσεις. Και τι λέει μετά ο Κύριος? Και αναπαύσαστε ολίγων. Έχει σημασία και αυτό το ολίγων. Όχι για πολύ, γιατί μετά θα πέσεις, υπάρχει φόβος βέβαια, να πέσεις στη ραθυμία, στην τεμπελιά, στη χάβνωση. Η διαρκής ανάπαυση δεν υπάρχει εδώ στη γη, πρέπει να το ξέρουμε αυτό. Υπάρχει μόνο στον ουρανό. Θα πρέπει ο χριστιανός, λέει ένας ερμηνευτής, ο Ζηγαβινός, και αυτός που είναι δάσκαλος της Εκκλησίας, για αυτούς το λέει, αλλά εμείς μπορούμε να το επεκτείνουμε και να το πούμε για όλους τους χριστιανούς. Θα πρέπει, λέει, να μην δίνει τον εαυτό του συνεχώς στα πλήθη, δηλαδή να αναλώνεται συνεχώς στο να βοηθά τους άλλους, να συμπαρίσταται, να συμβουλεύει κλπ. Αλλά εν καιρό συστέλεστε και ιδιάζω, δηλαδή να μένω μόνος μου, ιδιωτικά να ζω, και συνάγει το νου από τις έξω περιφοράς και να συγκεντρώνεις το νου σου από την εξωτερική περιφορά, την περιπλάνηση προς τα έξω. Αυτό είναι που κατεξοχήν κουράζει τον άνθρωπο, το σκόρπισμα. Και το λένε, ξέρετε, και οι σύγχρονοι επιστήμονες, υπάρχει και μια ορολογία, το λένε multitasking. Δηλαδή προσπαθεί ο άνθρωπος να κάνει πολλά έργα, ταυτόχρονα μάλιστα. Αυτό λένε και μάλιστα με τους υπολογιστές που έχουμε σήμερα. Προσπαθεί ο άνθρωπος να κάνει και κάτι στον υπολογιστή, να ποντάει και στο κινητό, ξέρω εγώ, να φτιάχνει και τον καφέ του. Όλο αυτό, λέει, ξέρετε τι κάνει τελικά? Καίει τον εγκέφαλο. Τον καίει τον εγκέφαλο. Γιατί ο άνθρωπος δεν είναι φτιαγμένος να λειτουργεί έτσι. Ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος να ζει μια ζωή έτσι απλή, ήρεμη, ταπεινή, συγκεντρωμένος στον εαυτό του, έτσι ώστε να μπορεί να κοινωνήσει με τον Θεό. Γιατί όταν είσαι σκόρπιος, δεν έχεις τον εαυτό σου δηλαδή μαζί σου, δεν μπορείς να βρεις κανέναν. Ούτε τον Θεό, ούτε τον πλησίον. Και δεν μπορείς να κοινωνήσεις με κανέναν, αφού δεν έχεις τον εαυτό σου μαζί σου. Ο εαυτός σου είναι εκτός.
Είσαι εκτός εαυτού που λέμε. Ποια είναι η αληθινή ψυχαγωγία τελικά και πώς μπορούμε αληθινά να χαρούμε τις διακοπές μας, αν το πούμε και έτσι απλά. Θα έλεγα, όσο και αν φανεί έτσι πολύ ακραίο, αληθινή ψυχαγωγία, να ξέρετε, είναι η Θεία Λειτουργία, είναι η λατρεία. Αν ο άνθρωπος ζει τη Θεία Λειτουργία, έχει βρει την αληθινή ψυχαγωγία. Ξέρετε ποια θα είναι η ζωή μας στον Παράδεισο, αν μας αξιώσει εδώ και πάμε. Η Θεία Λειτουργία θα είναι. Η ζωή στον Παράδεισο θα είναι μια διαρκής Θεία Λειτουργία. Μια συνεχής δοξολογία του Θεού. Αυτό θα είναι ο Παράδεισος. Θέλεις να ξεκουραστείς πραγματικά, μάθε να αγαπάς τον Θεό, να λατρεύεις τον Θεό. Κατ' εξοχήν η αγάπη μας στον Θεό φανερώνεται μέσα στη Θεία Λειτουργία. Γιατί η πιο δυνατή, η πιο υψηλή προσευχή που έχουμε είναι η Θεία Λειτουργία. Δεν υπάρχει κάτι ανώτερο. Να δώσεις στον Θεό Πατέρα τον Υιό Του, σφαγιασμένο, θυσιασμένο. Αυτό είναι η Θεία Λειτουργία. Δίνουμε στον Θεό Πατέρα τον Υιό Του σφαγιασμένο και τον παρακαλούμε εν ονόματι της θυσίας του Χριστού να μας ελεήσει, να μας συγχωρέσει. Δεν υπάρχει πιο ύψιστο πράγμα από αυτό και πιο ύψιστη ξεκούραση για την ψυχή. Και αυτό μπορείς να το κάνεις, δόξα τω Θεώ, ακόμα στην πατρίδα μας, όπου και αν βρεθείς, για να κάνεις τις λεγόμενες διακοπές σου. Και δεν πρέπει να το αμελεί αυτό ο χριστιανός. Κανονικά, λένε οι διαταγές των Αποστόλων, ο χριστιανός πρωί και βράδυ πρέπει να πηγαίνει στην εκκλησία, να λατρεύει το Θεό κάθε μέρα, 2 φορές την ημέρα. Εμείς το έχουμε καταντήσει 1 φορά τη βδομάδα και αυτό με το ζόρι. Πόσο λυπάμαι, έρχονται οι άνθρωποι πολλές φορές και μετά το ευλογημένη Βασιλεία και μετά το Ευαγγέλιο και μετά το κήρυγμα και μετά το χερουβικό. Καλά, χριστιανός είσαι και τι έχεις την ψευδαίσθηση ότι λειτουργήθηκες? Τι είσαι, κανένα ρομπότ, γυρνάω στο κουμπί και τώρα είμαι στη λατρεία του Θεού, έτσι έχω ανέβει στα ουράνια, ας πούμε. Δεν θέλει μια προετοιμασία η ψυχή. Αυτό εξυπηρετεί ο όρθρος. Αν δεν πας στον όρθρο, αν δεν ακούσεις το Θεό Ευαγγέλιο που μιλάει για την Ανάσταση, την Κυριακή, τι κατάλαβες από την Κυριακή? Κυριακή είναι Ανάσταση, είναι Πάσχα. Μετά λες, γιατί είναι άδεια η ψυχή μου? Μα πώς δεν θα είναι άδεια? Όταν λείπει ο Θεός, λείπει η χάρις του Θεού. Και υπάρχουν και γιορτές, για τις οποίες σας είπα μιλάει και ο Δημόκριτος. Εμείς έχουμε τις χριστιανικές γιορτές. Και αν δείτε στην εκκλησία μας, κάθε μέρα είναι γιορτή. Κάθε μέρα έχουμε γιορτή. Θυμάμαι, είχε έρθει ένας γιατρός στο Άγιον Όρος και είχαμε το τυπικό με τη χάρη του Θεού τότε. Και λειτουργούσαμε κάθε μέρα στο κελί που είμαστε. Και τώρα το ίδιο τυπικό με τη χάρη του Θεού έχουμε. Στο μοναστήρι. Και ξέρετε τι μου είπε αυτός ο άνθρωπος, τελείως αυθόρμητα? Λέει, πάτερ μου, εσείς εδώ πέρα έχετε κάθε μέρα γλέντι. Λέω, έτσι είναι. Κάθε μέρα γλέντι έχουμε. Κάθε μέρα πανηγυρίζουμε και δοξάζουμε το Θεό μέσα στη Θεία Λειτουργία. Εννοούσε ότι έχουμε Θεία Λειτουργία, αυτό εννοούσε. Ήταν πιστός άνθρωπος. Και το κατάλαβε, το έζησε και το είπε εντελώς αυθόρμητα. Κοιτάξτε, ο Χριστός μας θέλει να γλεντάμε τη ζωή μας. Αλήθεια το λέω. Το λέει η Αγία Γραφή, ξέρετε τι λέει? Η τρυφή μου μετά των ιών των ανθρώπων. Τρυφή θα πει γλέντι. Το Άγιο Πνεύμα μιλάει. Το γλέντι μου, λέει ο Θεός, είναι να είμαι με τους ανθρώπους. Και πότε είμαστε και γλεντάμε με το Θεό? Κατ' εξοχή στη Θεία Λειτουργία. Εκεί γλεντάμε με το Θεό. Έχει, ας πούμε, και ο χριστιανός το δικό του πάρτι. Αν μάθουμε έτσι να ζούμε, δεν θα κάνουμε διακοπές 15 μέρες το χρόνο και 20. Που μερικοί μόνο γι' αυτό ζουν. Έτσι. Η ζωή τους έχει γίνει το Σαββατοκύριακο και οι διακοπές. Έτσι δεν είναι? Κάθε μέρα έχεις διακοπές. Όλη μέρα, όλη νύχτα. Δοξάζεις το Θεό, ζεις αυτό το γλέντι με το Θεό. Και αυτό είναι η χριστιανική ζωή. Η τρυφή μου μετά των ιών των ανθρώπων. Το λέει ο Χριστός. Και τι λέει ο διάβολος τώρα? Προσέξτε τι λέει. Δεύτε, λέει, και καταπαύσω μετά σε ορτάς του Θεού.
ελάτε, λέει, να καταστρέψουμε τις γιορτές του Θεού. Να καταργήσουμε την αργία της Κυριακής. Να μην πηγαίνουν στη λειτουργία την Κυριακή οι χριστιανοί. Είναι διαβολικά όλα αυτά. Εμείς κοιμόμαστε, νομίζουμε τα κάνει το κράτος. Δεν κάνει το κράτος. Ο διάβολος είναι από πίσω. Όταν είχε επιβληθεί ο κομμουνισμός στη Ρωσία, ξέρετε ότι τα Χριστούγεννα ήταν εργάσιμη μέρα. Σκόπιμα. Για να μην πάνε οι χριστιανοί στη λειτουργία, να δουλεύουν. Δεν φταίει και καταπαύσαμε τα εορτάς του Θεού. Αυτή είναι η χαρά του διαβόλου. Να πάψουν οι γιορτές του Θεού, να πάψει η Θεία Λειτουργία, να πάψουν οι αγρυπνίες, οι εσπερινοί, οι όρθροι. Αλλά βλέπεις και εμείς οι χριστιανοί πόσο συμπλέουμε με αυτό το πνεύμα. Κάνει ο παπάς, ας πούμε, την ακολουθία την καθημερινή, κανένας. Μόνος του, ούτε ψάλτης. Και ο ψάλτης για να πάει πρέπει να τον πληρώσει. Αλλιώς δεν πάει. Κάνει συμφωνία. Σωστό, έτσι, ναι. Έτσι είναι, το ξέρουμε. Να τα λέμε και τα δικά μας τα χάλια. Σου λέει, πάτερ μου, δεν είμαι εγώ κάθε μέρα στην εκκλησία. Κατά τα άλλα είναι ψάλτης, δηλώνει ψάλτης. Σαββατοκύριακο και άμα έχει και κάτι έκτακτο θα μου δώσει και κάτι ακόμα. Λοιπόν, δεν έχουμε καταλάβει τι σημαίνει η Θεία Λειτουργία και τι σημαίνει να είσαι με το Θεό. Δεν ζούμε τη χαρά του Θεού. Γι' αυτό μετά ψάχνουμε για διασκέδαση και για διακοπές. Επομένως, η πηγή της χαράς είναι ο Χριστός. Πάμε στη Θεία Λειτουργία και τι κάνουμε εκεί? Δίνουμε τα πρόσφορά μας, την προσφορά μας, το ψωμί, το κρασί, που είναι πάλι τα δικά Του, μαζί με κάτι δικό μας. Παίρνουμε από το Χριστό το στάρι, το ζυμώνουμε, βάζουμε και κάτι δικό μας και το κάνουμε ψωμί. Παίρνουμε το σταφύλι, το κάνουμε μούστο, κρασί και το πάμε στο Χριστό. Τα δικά Του τα δίνουμε πάλι πίσω, ευχαριστιακά. Και τι μας δίνει ο Χριστός? Τον εαυτό Του. Τα κάνει αυτά που Του δίνουμε σώμα Του και αίμα Του. Μέγα μυστήριο. Μέγα μυστήριο. Σε αυτό το γλέντι μας καλεί ο Θεός. Και γεμίζει μετά η ψυχή μας όλη. Τώρα τι να πούμε? Να σας πω ηθικούς κανόνες? Ότι αν θέλεις να το ζήσεις αυτό το μυστήριο θα πρέπει να ντύνεσαι σεμνά. Πρέπει να τα πούμε και αυτά. Σήμερα πρέπει να λέμε και τα αυτονόητα. Πόσοι άντρες μου λένε πας στην εκκλησία Πάδρε και κολλάζεσαι. Με τον τρόπο που δεν είναι ντυμένες, όχι που είναι ντυμένες, που δεν είναι ντυμένες οι γυναίκες. Και πάνε και στείνονται και μπροστά σου, στις θέσεις των αντρών. Έτσι. Τι να τους πω εγώ? Τους λέω πάτε ρε παιδιά μπροστά να βλέπετε το τέμπλο ή πίσω από καμιά κολόνα. Τι να κάνουν οι άνθρωποι? Ναι. Και μετά λες γιατί είναι τόσο άδεια η ζωή μας? Γιατί πώς θα είναι? Όταν ας πούμε εσύ αμαρτάνεις έτσι και βάζεις και τους άλλους να αμαρτήσουν. Τους προκαλείς. Γιατί λέει ο Χριστός όταν δεις πονηρά, ήδη λέει κάνεις μοιχεία. Αλλά όταν και ο άλλος σε προκαλεί και άλλη σε προκαλεί να την δεις, και γίνει ολόκληρη επιστήμη πλέον αυτό το πράγμα. Η ειδωνοβλεψία και το πώς δεν θα ντυθεί η γυναίκα για να προκαλέσει. Τι να πούμε? Ότι οι πατέρες απαγορεύουν τα κοινά μπάνια? Μην σας σκανδαλίζει, τα απαγορεύουν. Ναι, θα μου πείτε είμαι πολύ αυστηρός. Το ξέρω, το έχω ακούσει πολλές φορές. Αλλά εγώ θα σας λέω την αλήθεια. Γιατί όταν πας και ξεγυμνώσεις, συγγνώμη για τη λέξη, εκεί πέρα, δημόσια, τι κάνεις, δεν σκανδαλίζεις? Είμαστε απαθείς? Έχουμε φτάσει στα μέτρα του Αδάμ και της Εύας πριν την πτώση? Μακάρι. Δεν είμαστε όμως. Γι' αυτό ο Χριστός μας έδωσε χιτώνες. Ξέρετε τι θα πει χιτώνας? Από πάνω μέχρι κάτω καλυμμένος. Να μην φαίνεται τίποτα. Αυτό είναι ο χιτώνας. Και σήμερα οι άνδρες και οι γυναίκες αποβάλλουν τους χιτώνες. Και μετά λένε εγώ δεν κάνω τίποτα. Τι κάνω εγώ? Γιατί μια χαρά είμαι, λέει η γυναίκα μου. Τι έχω, λέει, γιατί? Και θέλει να έρθει έτσι και στην εκκλησία και παντού.
Υπάρχει κανόνας της Εκκλησίας που λέει απαγορεύεται να συλλούονται άνδρες και γυναίκες μαζί. Ακούστε το. Απαγορεύεται. Δεν ξέρουν οι Άγιοι Πατέρες γιατί το απαγορεύουν. Ξέρουν πολύ καλά. Γιατί από τα μάτια ξεκινάει η μοιχεία και η πορνεία. Για να μην σας πω ότι είναι ήδη μοιχεία και πορνεία. Ήδη. Ο Κύριος το είπε. Ότι ήδη έχεις κάνει μοιχεία στην καρδιά σου όταν δεις πονηρά. Τι να πούμε. Ότι δεν πρέπει να πηγαίνουμε και να χορεύουμε γιατί οι πατέρες απαγορεύουν τους χορούς. Ναι, τους απαγορεύουν. Μα θα μου πεις, πάτερ μου, τι μας λες τώρα, εδώ και στην ενορία μας έχουμε χορευτικό. Το ξέρω. Και η τάδε ενορία έχει και ομάδα μπάσκετ και ποδοσφαίρου και κάνουν και προσευχή να νικήσουν. Το ξέρω. Και μπορεί να πάνε και στον επίσκοπο και στον πατριάρχη να πάρουν ευχή για να νικήσουν. Και κάνουν και αγιασμό για να νικήσουν. Τα έχουμε φάει όλα αυτά. Έχουν περάσει στη ζωή μας. Και τα θεωρούμε normal. Καθόλου normal δεν είναι αυτό. Ξέρετε ποιο είναι το normal. Να σας πω μια εικόνα. Σκεφτείτε έναν δρομέα που τρέχει, ας πούμε, και ενώ πηγαίνει πρώτος, σταματάει και αφήνει τους άλλους να περάσουν πρώτοι. Τι θα κάνανε από τις κερκίδες οι άνθρωποι. Δεν θα το γιουχάρανε, θα του λένε χαζός είσαι, αφού ήσουν πρώτος. Ναι, ένας χριστιανός χαίρεται να είναι οι άλλοι πρώτοι, να είναι τελευταίος. Αν θες να είσαι χριστιανός, δεν μπορείς να λειτουργείς ανταγωνιστικά. Και ο αθλητισμός αυτό είναι, λειτουργείς ανταγωνιστικά. Δεν λειτουργείς αδελφικά. Λέει στο βίο των Αγίων Βασιλείου και Γρηγορίου. Ξέρετε, αυτές οι μαθητές, συμφοιτητές, στο Πανεπιστήμιο, στην Αθήνα. Έτσι. Σήμερα θα λέγαμε Χάρβαρντ. Η Αθήνα τότε ήταν το σημερινό Χάρβαρντ. Χαιρόμαστε, λέει, ο ένας να δίνει την πρωτιά στον άλλον. Το γράφανε οι Άγιοι μεταξύ τους. Δεν είχαν ανταγωνισμό. Προσπαθούσαν ποιος να γίνει δεύτερος, τελευταίος και να είναι ο άλλος πρώτος. Και ήταν κορυφαίοι στην επιστήμη τους, έτσι. Και μάλιστα ο Άγιος Γρηγόρης είχε γίνει και ένα χρόνο είχε μείνει καθηγητής του Πανεπιστημίου, τον είχαν κάνει. Τόσο καλός ήταν. Εμείς όμως σήμερα έχουμε τόση διαστροφή, ξαναλέω, που έχουμε νομιμοποιήσει τον ανταγωνισμό και κάνουμε και λειτουργίες για να περάσουν τα παιδιά στο Πανεπιστήμιο. Δηλαδή τα άλλα 10 ημέρα που δεν θα περάσουν, τι θα πούμε για αυτά, ότι ο Θεός δεν τα αγαπάει αυτά, δεν άκουσε την προσευχή της μάνας τους. Να κάνεις λειτουργία για να είναι το παιδάκι σου καλός χριστιανός και να γράψει με τρόπο που πρέπει και να μην αντιγράφει και να μην κλέβει και να μην μισεί και να βοηθάει τους άλλους, ναι, το καταλαβαίνω. Σήμερα η επιτυχία πάει μαζί με τον ανταγωνισμό. Η διάκριση. Και τι είναι η διάκριση, δεν είναι ουσιαστικά μια υπηρεσία της καινοδοξίας μας. Αυτό είναι. Για να βγει μετά η μαμά να πει, ξέρεις, το δικό μου το παιδί πέρασε. Σιγά, και τι έγινε. Θα πάει και στην άλλη πόλη και θα πέσει στην ανηθικότητα και θα καταστραφεί ηθικά. Και το θεωρείς επιτυχία αυτό, που πέρασε στο πανεπιστήμιο. Ένας γέροντας το έλεγε πανεπιζήμιο. Λοιπόν, τα λέω αυτά έτσι εν παρενθέσει, για να καταλάβουμε πόσο έχουμε αλωτριωθεί. Τι άλλο να πούμε. Ότι παντού και πάντοτε πρέπει να είμαστε αγωνιστές. Είτε έχεις, ας πούμε, διακοπές, έχεις αργία από την εργασία σου, είτε είσαι στην εργασία σου. Δεν πρέπει να αφήνεις τον κανόνα σου, τον προσωπικό σου κανόνα. Καλοκαίρι δεν σημαίνει σταματάω την προσευχή μου, σταματάω τις μετάνοιές μου, σταματάω τη μελέτη μου την πνευματική. Ίσα ίσα είναι μια αφορμή για να κάνω πιο έντονο αγώνα. Να ιδιάσω, όχι να ιδιάσω, να ιδιάσω, δηλαδή να βρω τον εαυτό μου, να ζήσω μόνος μου λίγο στην ησυχία, στη σιωπή, στην προσευχή. Επειδή νομίζω ότι αρκετά είπαμε, να μην σας κουράσω περισσότερο, πιο πολύ έδωσα κάποιες αφορμές, πολλά περισσότερα θα μπορούσαμε να πούμε, αλλά για να δώσουμε και χρόνο στη συζήτηση, νομίζω, κύριε Αβραάμ, να σταματήσουμε λίγο εδώ.
και να ακούσω εσάς, αν έχετε κάτι. Αυτό που σας είπα πάντως, κρατήστε το αν θέλετε, ότι η ψυχαγωγία έχει γίνει πλέον ένας τρόπος ώστε το κράτος, προσέξτε θα σας πω, να ελέγχει τους πολίτες. Είναι τρόπος καταστολής. Ο χουλιγκανισμός που έχουμε στα γήπεδα, ουσιαστικά τι υπηρετεί, το κράτος υπηρετεί. Γιατί? Γιατί οι άνθρωποι βγάζουν όλο το μίσος τους εκεί και δεν ασχολούνται με αυτά που πρέπει να ασχοληθούν. Όλη τους τη ζωτικότητα τη δίνουν σε ένα ανούσιο, σε ένα πράγμα που δεν έχει σημασία. Και να το πούμε και αυτό, αναλώνονται σε κάτι που είναι ήδη στημένο και προαποφασισμένο. Έτσι, οι ίδιοι το λένε. Ότι οι αγώνες είναι σικέ, έτσι δεν το λένε. Είναι ήδη προαποφασισμένο το αποτέλεσμα. Και σκοτώνονται οι φίλαθλοι και τραυματίζονται. Και πρόσφατα διάβαζα στο τελευταίο ντέρμπι που είχαν, δεν θυμάμαι, ΑΕΚ ΠΑΟΚ, τι ήταν αυτή, και πήγανε πόσοι, 50 στο νοσοκομείο. Σοβαρά, λέει, τραυματισμένοι. Δηλαδή να κινδυνεύει η ζωή τους. Και αυτό το λέμε πολιτισμό. Προσέξτε. Πολιτιστικές εκδηλώσεις σου λέει ποδόσφαιρο. Και όλα τα άλλα, τα συναφή. Αυτό δεν είναι πολιτισμός, αυτό είναι παλιβαρβαρισμός. Ξαναγυρνάμε στη βαρβαρότητα. Αλλά αυτό υπηρετεί το κράτος. Γιατί έχει τέτοιους πολίτες οι οποίοι πλέον δεν ασχολούνται με τα μείζωνα θέματα. Και μετά έρχεται η ομοφιλοφιλία, έρχεται η απάλληψη οτιδήποτε χριστιανικού έχει απομείνει. Τώρα με την αλλαγή που θέλουν να κάνουν στο Σύνταγμα, να απαλλείψουν τα πάντα που θυμίζουν Ορθοδοξία, ανοίγει ο δρόμος πλέον νομικά για την πλήρη αποχριστιάνιση του έθνους. Και ο σώζον σε αυτόν σωθήτο μετά. Ο καθένας θα πρέπει να ανασκουμποθεί και να αρχίσει να αυτοκατηχείται και να κατηχεί και τα παιδιά του, αν θέλει να βρει έτσι το δρόμο για τη σωτηρία. Ευχαριστούμε, Πατέρα Σάβα, που με αφορμή το θέμα σας οι διακοπές μας είπατε πολλά περισσότερα γενικά για τον τρόπο ζωής του χριστιανού. Είμαι σίγουρος ότι μας προβληματίσατε και να έρχεστε αυτός ο προβληματισμός μας να μεταπληκτεί σε απόφαση ζωής και τρόπο ζωής. Το λέω πάντα, αν κάποιος έχει, ας μην διστάζει, γιατί βοηθάει και τους άλλους που διστάζουν πιο πολύ. Και μετά λένε, αυτό που ρώτησε το ήθελα και εγώ να το ρωτήσω. Ναι. Αν κάνουμε μια παραγωγή στους παθιατρικείς που κομμάτια εξαρτήσεων, εξαρτήσεις τι είναι, είναι μια κατάσταση που... Δώστε το μικρόφωνο αν μπορείτε. Δεν φτάνει. Θα το πω εγώ μετά το ερώτημα. Που μπαίνω σε μια κατάσταση όπου υποδουλώνουμε στο πάθος. Το πάθος θα μπορούσε να είναι οι κατουσιογόνες ουσίες, θα μπορούσε να είναι τα τυχερά παιχνίδια, το αλκοόλ. Αυτός ο τύπος της διασκέδασης, η μαζοποιημένη διασκέδαση λοιπόν, και η εξάρτηση στο ίντερνετ, το λένε και έτσι. Γιατί εγώ έτσι το έμαθα, τώρα μέσα από εσάς το μαθαίνω με τη μορφή των παθών. Ακριβώς. Και καλούνται οι ειδικοί, εν πάση περιπτώσει, να αντιμετωπίσουν αυτό το πράγμα με το να εξισορροπήσουν το εγώ του ανθρώπου. Δηλαδή να τον βάλουν με μια επανένταξη, επανακοινωνικοποίηση του ατόμου, να προσθέσουν και άλλα στοιχεία της ζωής, και άλλα ερεθίσματα της ζωής μας, για να μπορέσουν να τα εξισορροπήσουν αυτά τα πράγματα. Όταν όμως προχωράει η εξάρτηση, έρχεται η κατάθλιψη. Χαίρομαι πολύ που μέσα από τη θεολογική προσέγγιση μπορούμε να το δούμε μέσω των παθών, ναι. Και η θεραπεία μας είναι ο Θεός. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πολύ κέριο αυτό που το όνομά σας. Η Κυριακή μας λέει, η αδελφή Κυριακή. Να πω πάλι την ερώτηση. Μίλησε για τις εξαρτήσεις, για τα ναρκωτικά, για το αλκοόλ, το οποίο είναι μείζον πρόβλημα, ξέρετε, σήμερα στους νέους. Να σας πω την εμπειρία μου σαν πνευματικός. Τα νέα παιδιά
που έρχονται να εξομολογηθούν, στη συντριπτική τους πλειοψηφία έχουν κάνει ναρκωτικά. Στη συντριπτική τους πλειοψηφία. Ναι. Πάρα πολλά παιδιά. Δεν είναι απλό το θέμα. Είναι αυτό που το είπαμε θεολογικά και το είπε και η κυρία Κυριακή. Είναι η υποταγή στη φιλιδονία. Αυτό είναι η εξάρτηση. Γιατί πλέον αυτό προβάλλεται μέσα από τη διασκέδαση. Το ύψιστο αγαθό που προβάλλει το Hollywood είναι η ειδονή. Να μην ξεγελιόμαστε. Σου λέει δεν υπάρχει κάτι ανώτερο από το να ικανοποιήσεις την ειδονή, τη σάρκα. Ξαναγυρνάω σε αυτή τη διδακτορική διατριβή που σας είπα, διάβασα, επιστήμον. Και πήρε συνεντεύξεις από τους διευθυντές που έχουν αυτά τα κλαμπ. Ξέρετε τι έλεγε ένας τέτοιος που είχε 2-3 τέτοια κλαμπ. Αφήστε τα, λέει, όλα τα άλλα. Το κυρίαρχο χαρακτηριστικό της διασκέδασης σήμερα είναι, τι νομίζετε, ο ερωτισμός. Το είπε, μόνος του το είπε ο άνθρωπος. Ο ερωτισμός. Όλοι που πάνε εκεί αυτό ψάχνουν. Το πάθος της φιλιδονίας να ικανοποιήσουν. Έστω και για μια βραδιά. Τίποτα άλλο. Ο Μάτο είπε και αυτή είναι η αλήθεια. Αυτή είναι η ψυχαγωγία σήμερα. Ο άκρατος ερωτισμός. Τίποτα άλλο. Και ένας άνθρωπος που είναι έτσι σε αυτό το πράγμα υποταγμένος είναι γεμάτος μοναξιά. Και μετά λέει η κυρία Κυριακή να τον κοινωνικοποιήσουμε. Τι να κοινωνικοποιήσεις αν δεν αποβάλει τη φιλιδονία. Να εξισορροπήσουμε το εγώ. Τι να εξισορροπήσεις. Το θέμα να φύγει το εγώ. Και να γίνει εμείς. Να γίνει Θεός και άνθρωπος, Θεός και Εκκλησία, Θεός και όλοι. Αληθινή κοινωνικοποίηση είναι η ένταξη στην Εκκλησία, στο σώμα του Χριστού. Βλέπετε, πάμε στη Θεία Λειτουργία και όταν ζεις στη Θεία Λειτουργία ποτέ δεν νιώθεις μόνος. Ποτέ δεν είσαι μόνος. Είναι και η αδερφή σου δίπλα σου, είναι ο ιερέας. Στη θέση του Χριστού είναι ο Θεός. Είναι το γλέντι με το Θεό και τους ανθρώπους. Δείτε πώς βγαίνουν οι άνθρωποι μετά από την λειτουργία. Όσο και άσχετοι να είναι αλλαγμένοι όλοι. Λίγο πολύ. Κάτι πήραν λίγο από το φως του Χριστού, το αναστάσιμο φως. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος υποταχθεί στη φιλιδονία, αυτό είναι εξάρτηση. Και η άκρατη φιλιδονία είναι τα ναρκωτικά, οι εξαρτήσεις, δεν σας το είπα αυτό. Μέσα στο σχέδιο των παγκοσμιοποιητών είναι τα ναρκωτικά. Τι δεν θέλουν, νομίζετε ότι θέλουν να τα εξαλείψουν τα ναρκωτικά? Μας κοροϊδεύουν. Αφού ήδη τα διοχετεύουν τα ναρκωτικά στα παιδιά. Ήδη τα ανέχονται μέσα στα κλαμπ. Αυτός ο Χάξλεϊ που σας μίλησα προηγουμένως, ξέρετε, μιλούσε για ένα ναρκωτικά ονόματι σώμα. Αγγλικά, σώμα, S-O-M-A. Το οποίο, πολύ πιθανό να το πήρε από την ελληνική λέξη, σώμα. Το σώμα, δηλαδή η λατρεία του σώματος, αυτό λανσάρεται σήμερα. Αυτό δεν λανσάρεται. Θυμάμαι πριν πολλά χρόνια, είχα ακούσει μια μικρή κοπελίτσα, 15 χρόνια ήτανε, και μου είπε πόσο άσχημα ένιωθε για το σώμα της. Και πώς το προσπαθούσε να το φτιάξει και λόγω και ότι θα πάει στην παραλία και πώς θα τη δούνε. Ήταν η ζωή της αυτό το πράγμα. Και λέω, καλά, γι' αυτό ζει αυτή η κοπέλα. Ψυχή δεν έχει? Όχι, δεν είχε ψυχή. Ζούσε για το σώμα της. Και σου λέει, δεν έχω καλό σώμα, είμαι κατεστραμμένη. Αυτό έχει περάσει σήμερα στα παιδιά. Δηλαδή ο άνθρωπος είναι μόνο σώμα. Και αυτό το ναρκωτικό του Χάξλι λέγονταν σώμα. Και ο Χάξλι μιλούσε και για το LSD. Το LSD, ξέρετε τι είναι το LSD. Λοιπόν, το παρεσιόγονο. Λοιπόν, αυτό, η εξουσία, οι παγκοσμιοποιητές, σιγά σιγά θα δείτε θα το αφήσουν ελεύθερο. Ήδη έχουν γίνει τα λεγόμενα χασισοφεστιβάλ. Μπροστά παρακαλώ στον άγνωστο στρατιώτη. Από την νεολαία του κυβερνώντος κόμματος. Από πριν τα κάνανε. Και τώρα τα κάνουν και τώρα μάλιστα πρόσφατα, ξαναλέω, δεν κάνω πολιτική, μην παραξηγήσετε, αλλά σας δίνω αφορμές για να σκεφτείτε. Κυκλοφόρησαν παρακαλώ ερωτηματολόγιο πρόσφατα, και έγινε μεγάλος άλλος, που ρωτούσαν τους ανθρώπους αν συμφωνείτε με την νομιμοποίηση της συνθηκής Κανάβερος. Σε μια πολιτεία της Αμερικής είναι νόμιμη πλέον. Ναι. Νομίζω Αλάσκα. Ναι. Και στην Ολλανδία δεν είναι νόμιμη. Και στην Ολλανδία. Λοιπόν, θα δείτε, προσέξτε, αυτό το προβάλλει κομματική νεολαία.
Δεν το προβάλλει ένας ναρκωμανής, που σημαίνει είναι γραμμή του κόμματος. Είναι η γραμμή των εξουσιαστών. Να ποτίζουν το λαό με τα ναρκωτικά για να τον έχουν κατεσταλμένο. Και θα δείτε σιγά σιγά θα γίνει νόμιμο, γιατί ξέρετε τι έλεγε στην ερώτηση. Φυσικό πράγμα δεν είναι, φυτό δεν είναι. Γιατί να μην το βάζουμε στη γλάστρα μας. Και να το έχουμε για να είμαστε σε διαρκή εφορία, παρακαλώ. Έτσι. Διαρκή εφορία και διαρκή καταστολή. Έτσι μας θέλουν. Και εμείς τα χάφτουμε όλα αυτά, γιατί αν δείτε όλες τις ταινίες του Hollywood, αυτό προβάλλουν, τον ερωτισμό και τα LSD. Και εμείς τα χάφτουμε και λέμε διασκεδάζουμε. Και αυτοί όχι μας μεταμορφώνουν, μας αναμορφώνουν. Δηλαδή μας διαλύουν. Και χάνουμε τον προσανατολισμό μας. Και σου λέει τι έννοια έχει η ζωή. Η ύψιστη εκδήλωση ζωής και η ύψιστη ποιότητα ζωής είναι η διασκέδαση. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Και ζουν οι άνθρωποι για το Σαββατοκύριακο και τις 20 μέρες διακοπές. Και σκέφτονται όλο τον χρόνο που θα πάνε διακοπές. Και τι θα κάνουν εκεί που θα πάνε. Αυτή είναι η ζωή τους. Γιατί έχει περάσει αυτό το ιδανικό, θα σας δώσω το λόγο, ναι. Το ιδανικό ότι δεν υπάρχει τίποτα άλλο ως αξία. Γι' αυτό και τα παιδιά σήμερα σου λέει γιατί να διαβάσω. Τι έννοια έχει το διάβασμα. Γιατί το βιβλίο θα σου ανοίξει λίγο το μυαλό. Να το πω τώρα ανθρωποκεντρικά. Εμείς δεν το βλέπουμε έτσι το βιβλίο και τη μελέτη. Αλλά για τον κόσμο είναι και έτσι. Δηλαδή είναι ένα εργαλείο λίγο ο άνθρωπος να κινητοποιήσει τη σκέψη του. Οι κρατούντες δεν μας θέλουν να σκεφτόμαστε. Γι' αυτό δεν μας θέλουν και να διαβάζουμε. Γι' αυτό και τώρα στα σχολεία τα βιβλία λένε για τις καφετιέρες και για τα άλλα τα βρώμικα και λοιπά που ξέρετε και για το σάκι, για το σάκης και όλα αυτά τα γνωστά τα ξέρετε. Πώς περνάνε στα παιδιά μια ζωή που φτιάχνουν έναν άνθρωπο απλώς καταναλωτή. Τίποτα άλλο. Να μάθει να κάνει κατανάλωση για να υπηρετούνται οι τράπεζες και οι παγκοσμιοποιητές. Λοιπόν, όλα αυτά τα λέω με πολύ λύπη, γιατί ακριβώς έτσι όπως ζούμε, ετοιμάζουμε το δρόμο για τον Αντίχριστο. Και όπως λέει αυτός ο Huxley, τελικά δεν θα χρειαστεί παγκόσμιος δικτάκτορας και μεγάλος αδερφός. Μόνοι μας εμείς θα ζητήσουμε τον Αντίχριστο. Μόνοι οι άνθρωποι εκούσια θα πάνε και θα του πούνε έλα, σε θέλουμε, σε εσένα θέλουμε, σε λατρεύουμε, έλα. Δεν θα επιβληθεί δηλαδή με τη βία. Θα το ζητήσουν οι άνθρωποι. Θα έρθουν σε τέτοια κατάσταση που θα ζητάνε τον Αντίχριστο. Έτσι θα γίνει. Τελικά. Γιατί θα έχουν υποταχθεί στην ειδονή. Η ειδονή είναι το εργαλείο των παγκοσμιοποιητών, μαζί με τα ναρκωτικά, που και τα ναρκωτικά αυτό υπηρετούν, την ειδονή, την άκρατη φιλιδονία. Και ποια είναι η αντίσταση. Η αντίσταση είναι ακριβώς το αντίθετο, η άσκηση. Για ένα ίδρυμα στην Κύπρο άκουσα πώς θεραπεύουν τους ναρκωμανείς από την εξάρτηση. Τους βάζουν να κάνουν ζωή μοναχού. Να ζήσουν μοναχικά. Πώς ζει ένας μοναχός, από το πρωί μέχρι το βράδυ. Θες, παιδάκι μου, να απελευθερωθείς από την εξάρτηση, πρέπει να γίνεις ασκητής. Έτσι είναι. Και αυτό δεν είναι μόνο για τους εξαρτημένους επίσημα, για όλους μας είναι, να ξέρετε. Η άσκηση είναι για όλους. Η ζωή ορθόδοξη είναι ασκητική, που σημαίνει εγκράτεια και στα μάτια και στις αισθήσεις και στο φαγητό και στην κοιλία και σε όλα. Αν δεν έχεις εγκράτεια, δεν μπορείς να αντισταθείς στην ειδονή. Οπότε μετά τι γίνεται, ο διάβολος σε δένει με αυτό. Και είσαι πράγματι εξαρτημένος. Μπορεί να μην παίρνεις ναρκωτικά όπως αυτοί οι επίσημα εξαρτημένοι, αλλά ήδη είσαι εξαρτημένος από τη φιλιδονία. Πάρτε να δείτε πόσοι άνθρωποι σήμερα προσπαθούν να δυνατήσουν και δεν μπορούν. Δεν μπορούν. Και γυναίκες και άνδρες. Και αν τα καταφέρουν για λίγο με 1002 διαιτολόγους και δεν ξέρω, δεν συμμαζεύεται πού πάνε, ας πούμε, μέχρι και στους βουδιστές πάνε και κάνουν και γιόγκα και τέτοιες αχλαμάρες ανοησίες και προσκυνήματα δαιμόνων και δεν μπορούν να απελευθερωθούν από την ειδονία, τη φιλιδονία, το φαγητό. Γιατί? Πολύ απλά, γιατί δεν έχουν κοινωνία με τη χάρη, με το Άγιο Πνεύμα. Καρπός του Πνεύματος εστίν αγάπη, χαρά, ειρήνη, εγκράτεια. Θες να συμμαζέψεις την κοιλία σου? Πρέπει να ενεργοποιήσεις το Άγιο Πνεύμα, να κάνεις ζωή εκκλησιαστική δηλαδή. Ξομολογηθείς, να κοινωνήσεις, να κάνεις τις νηστείες που λέει η Εκκλησία. Και έτσι θα έρθεις στην εγκράτεια. Και δεν θα σε κάνει κουμάντο το σώμα, σώμα εδώ, που είπε και ο Huxley, το ναρκωτικό, αλλά θα το κάνεις εσύ κουμάντο. Θα κυβερνάς εσύ τον εαυτό σου. Επομένως, ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση, είναι πολύ κέρια.
Και βλέπετε ακριβώς πως η θεραπεία μας είναι η Ορθόδοξη Εκκλησία, τίποτα άλλο. Γι' αυτό και όλοι μισούν την Ορθόδοξη Εκκλησία, γιατί αντιστέκεται στα σχέδιά τους. Ο μόνος που αντιστέκεται σήμερα στην παγκοσμιοποίηση είναι η Ορθόδοξη Εκκλησία, τίποτα άλλο. Δεν έχει μείνει τίποτα άλλο. Όλα τα άλλα έχουν υποχωρήσει. Τίποτα δεν αντιστέκεται. Αξίες. Ποιες αξίες? Ο άνθρωπος δεν ζει με αξίες. Λέει, το λένε και οι Ορθόδοξοι καμιά φορά, ομιλητές, λέει, δεν δίνουμε στα παιδιά αξίες. Τι να τις κάνουν τις αξίες τα παιδιά? Ο άνθρωπος δεν ζει με αξίες. Ο άνθρωπος ζει με τον Χριστό. Ο Χριστός δεν είπε πάρτε αξίες για να ζήσετε, είπε πάρτε εμένα για να ζήσετε. Εγώ είμαι η ζωή σας. Αν δεν έχεις προσωπική κοινωνία με τον Χριστό, ένωση με τον Χριστό, τι να σου κάνουν οι αξίες? Ελληνοορθόδοξος πολιτισμός λέει και όλο τέτοια. Τι να το κάνει αυτό το παιδί σήμερα? Και πώς θα αποφύγει τα ναρκωτικά? Σου λέει, τι είναι αυτά που μου λες εμένα? Εγώ τη βρίσκω εκεί πέρα. Έχεις να μου πεις κάτι καλύτερο από αυτό? Από το σώμα? Από τη λάσπη αυτή που κυλιέμαι? Έχω το Χριστό. Όχι εμένα, όχι αξίες, το Χριστό. Βρες το Χριστό και θα περάσεις πάνω από όλα αυτά. Από τη λάσπη που κυλιέσαι, ως χείρος. Κάτι θέλετε να πείτε και από ώρα και δεν σας αφήνω. Πέστε. Εγώ είμαι από την Αμερική, από τη Φλόριδα, και έχουμε αυτά τα θέματα που μιλάς, έχουμε μεγάλα προβλήματα, γιατί τώρα σε όλα τα states έχουν ανοίξει πολλά θέματα για ναρκωτικών, για τη marijuana του παντός, γιατί λένε είναι εντάξει τώρα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Όλα τώρα τα states θα ψηφίσουν σιγά ένα από ένα. Αρχινάει τώρα σιγά σιγά. Και εμείς σαν πολίτες που είμαστε εκεί δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Ψηφίζουμε αντί και βλέπεις κοντά αμέσως το ρίχνουν θα το κάνουμε. Γιατί έρχεται το οικονομικό. Γιατί λέει θα βάλουμε το κοντά, θα τους έχουμε εκεί και θα κάνουμε φόρους. Θα τους βάζουμε φόρους να ανοίγουν κάτι για δουλειά. Αυτό το βλέπω πολύ δύσκολο να το εξηγηθώ αυτό. Και προπαντός εδώ κοντά στην Ελλάδα έχουμε μεγαλύτερα θέματα. Νόμιζα, γιατί τώρα 2 εβδομάδες έχω έρθει και έχω δει πάρα πολλά πράγματα εδώ στην Κατερίνη προπαντός και περπατάω, βλέπω τα παιδιά και φοβάμαι πάρα πολύ τι γίνεται εδώ κοντά. Είναι χειρότερα από το νόμιζα. Είναι 4 χρόνια που έχω έρθει. Εσύ τώρα που είσαι εκεί πάνω στο Άγιον Όρος, τι μας μπορείς να μας δώσεις να πολεμήσουμε αυτό το άκουστο? Θα σας πω, είπατε κάτι που είναι κομβικό. Μιλήσατε για οικονομία και για οικονομικούς λόγους, έτσι. Κοιτάξτε, μας έχουν περάσει και αυτό το παραμύθι, ότι η χαρά εξαρτάται από την οικονομία. Δηλαδή, αν πάει καλά η οικονομία, είμαστε ευτυχισμένοι. Είναι ψέμα αυτό. Μεγάλο ψέμα. Όλα πάνε καλά όταν είσαι πλούσιος. Ψέμα. Η Ορθοδοξία τι λέει? Εκούσια πτωχία λέει. Ακριβώς το αντίθετο. Προσέξτε, τώρα κάνουμε επανάσταση. Ανατρέπουμε όλο τον κόσμο. Ναι, ο Χριστός ήρθε για να ανατρέψει τον κόσμο. Και ο κόσμος τι είναι? Η λατρεία του χρήματος, οικονομία. Ανοίξτε την τηλεόραση, τι λέει? Συνέχεια για τους οικονομικούς δείκτες. Πώς πάει το δολάριο, το ευρώ, έτσι, οι δείκτες αυτοί, πώς τους λένε, NSAID και λοιπά, διάφορα, στο χρηματιστήριο και θα γίνει κράκ, δεν θα γίνει κράκ. Λοιπόν, και μας κρατάνε συνέχεια σε αυτή την αγωνία. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο, ας πούμε, που να εξασφαλίσει την ευτυχία μας παρά το να πάνε καλά τα οικονομικά θέματα. Είναι ψέμα αυτό. Δεν πρέπει να τους ακούμε. Αντίθετα, η θεραπεία και η αντίσταση για την οποία μιλήσατε είναι ακριβώς η ορθόδοξη ζωή, που σε μαθαίνει να αγαπάς τη φτώχεια. Σε μαθαίνει να αγαπάς την περιφρόνηση. Σε μαθαίνει να αγαπάς την άσκηση, την εγκράτεια, την νηστεία. Αν δεν τα κάνεις αυτά, δεν βρίσκεις χαρά. Γιατί δεν βρίσκεις την πηγή της χαράς, που είναι το Άγιο Πνεύμα. Ο καρπός του Πνεύματος, εστίν αγάπη, χαρά, ειρήνη. Και έχει τηλεόραση που λέει όχι. Καρπός της οικονομίας και των κλαμπ και των ναρκωτικών είναι η χαρά. Μην κοιτάς, μην ακούς τι λέει ο Χριστός. Ψέμα. Αλλά μας έχει ποτίσει τόσο πολύ που το έχουμε κάνει κριτήριο. Και σου λέει, ναι, μεν εντάξει, πάτερ μου, τα λες καλά, αλλά μετά εγώ θα ζημιωθεί η τσέπη μου.
Είναι το έσχατο κριτήριο, προσέξτε. Γι' αυτό και λέει ο Άγιος Απόστολος Παύλος, είναι ρίζα όλων των παθών η φιλαργυρία. Εκεί κολλάνε όλοι. Βλέπετε τώρα, είπαμε για αυτούς που ανεβάσαμε πάνω στην εξουσία. Όχι ότι οι προηγούμενοι είναι καλύτεροι, έτσι. Γιατί τους ανεβάζουμε όλους αυτούς που ανεβάζουμε? Ποιο είναι το κριτήριο? Το έσχατο κριτήριο είναι η τσέπη. Θα μου το διορίσεις το παιδί, θα σε ψηφίσω. Δεν πάνε να είσαι άθεος. Δεν πάνε να βγάλεις τους πνευματικούς από τα σχολεία. Τώρα θα κατεβάσουν και τις εικόνες και λοιπά. Θα διδάσκουν τα παιδιά την ομοφυλοφιλία ως κάτι φυσιολογικό. Δεν με ενδιαφέρει. Θα μου το διορίσεις? Εντάξει. Το έσχατο κριτήριο. Καταλάβατε. Πρέπει να κάνουμε μια ολική αναθεώρηση. Δεν είναι το κριτήριο τα χρήματα. Θα γίνουμε φτωχοί, να γίνουμε φτωχοί. Θα μας κόψει το μισό, να μας τον κόψει. Δεν με ενδιαφέρει. Εμένα με ενδιαφέρει να σώσω την ψυχή μου. Το πολίτευμα ημών εν ουρανής υπάρχει. Μας έχουν περάσει το μήνυμα και το έχουμε φάει, ενώ στο βάθος άλλα μας λέει η πίστη μας, ότι εδώ τελειώνουν όλα. Δεν τελειώνουν εδώ όλα. Δεν ήρθαμε για εδώ. Είμαστε περαστικοί. Εδώ είναι το ξενοδοχείο. Στο ξενοδοχείο δεν πας για να μείνεις. Πας για 1-2 μέρες και θα φύγεις. Για να πας στο σπίτι σου. Το σπίτι μας είναι πάνω, στον ουρανό. Το πολίτευμα ημών εν ουρανής υπάρχει. Εμείς πάμε να φτιάξουμε πολιτισμό. Ξέρετε ποιοι έφτιαξαν τον πολιτισμό? Τα παιδιά του Κάιν. Τα παιδιά του Κάιν. Τι ήταν ο Κάιν? Ο πρώτος δολοφόνος. Τα παιδιά του κάναν τον πολιτισμό. Τον πρώτο πολιτισμό. Ο Χριστός δεν ήρθε να κάνει πολιτισμό. Το έχουμε φάει και αυτό το παραμύθι. Πολιτιστικές εκδηλώσεις και μας εκπολιτίζουν, δηλαδή μας αποχριστιανίζουν. Δεν ταιριάζει πολιτισμός με τον Χριστό. Προσέξτε, δεν κηρύσω αιρετικά πράγματα. Μετά τον Κάιν γεννήθηκε ο Σιθ, ο οποίος σημαίνει αντικατάσταση. Ήταν στην αντικατάσταση του Κάιν. Και βγήκε μια καλή γενιά από τα παιδιά του Σιθ. Αλλά τα παιδιά του Κάιν ήταν αυτά που κάναν πολιτισμό. Τα παιδιά του Σιθ δεν κάναν πολιτισμό. Ήτανε τα παιδιά του Θεού. Γι' αυτό και λέει η Αγία Γραφή, οι ιοί του Θεού. Και ένας πλανεμένος, ο Λιακόπουλος, λέει και ονόματα γιατί τα λέει και πρέπει να τα πούμε να τους ξέρετε. Είναι πλανεμένος αυτός ο καημένος. Οι ιοί του Θεού, λέει, είναι οι άγγελοι οι οποίοι ήρθαν σε επιμιξία με τις θυγατέρες των ανθρώπων και κάναν ανοησίες. Οι ιοί του Θεού είναι οι απόγονοι του Σιθ. Είναι η καλή γενιά. Αυτοί ήταν αφιερωμένοι στο Θεό, στην προσευχή, στη μετάνοια. Τα παιδιά του Κάιν ήταν οι ιοί των ανθρώπων. Έτσι, οι κολλημένοι στη γη. Πότε ήρθε ο κατακλυσμός? Όταν μπερδεύτηκαν αυτές οι δύο γενιές. Και θέλησαν και τα παιδιά του Σιθ να εκπολιτιστούν. Αυτό πάμε να πάθουμε κι εμείς τώρα, το έχουμε πάθει ήδη δηλαδή. Να εκπολιτιστούμε. Δεν ζούσαμε έτσι. Εμείς είχαμε το δικό μας πολιτισμό, την Ορθόδοξη Εκκλησία. Και η ζωή μας κανονιζόταν με βάση τις γιορτές. Τι ήξερε ο αγρότης, του Αγίου Δημητρίου θα σπείρω, ας πούμε. Του Αγίου Κωνσταντίνου, ξέρω εγώ, θα θερήσω. Όλη η ζωή μας ήταν εποντισμένη με τον Χριστό, με την Ορθοδοξία. Τώρα έρχονται και σου λένε η μέρα, λέει, της βλασφημίας. Το ξέρετε, υπάρχει και η μέρα της βλασφημίας. Η μέρα γιόγκα. Καθιερώθηκε η μέρα γιόγκα, το ξέρετε, από τον ΟΗΕ. Και αναγκάστηκε να βγάλει ανακοίνωση η Ιερά Σύνοδος πριν 2-3 χρόνια. Και ευτυχώς που τώρα έβγαλε και το είπε, ότι η γιόγκα είναι απαράδεκτη, είναι στοιχείο του Ινδουισμού, θρησκεία. Λοιπόν, αυτές είναι οι γιορτές του διαβόλου. Θυμηθείτε αυτό που σας είπα, τι λέει ο διάβολος, δεύτε και καταπαύσομεν τα εορτάς του Θεού. Και αντί για την γιορτή που σου λέει η Εκκλησία, σου δίνει ο διάβολος ένα υποκατάστατο. Και αντί τον πολιτισμό που σου δίνει η Εκκλησία, σου έρχεται ο διάβολος και σου δίνει τον άλλο πολιτισμό, τον τεχνικό. Και οι άνθρωποι σήμερα έχουν φτάσει να λατρέψουν τον τεχνικό πολιτισμό. Σας έλεγα στην προηγούμενη ομιλία όσοι είσαστε, ότι υπάρχει θρησκεία της Google. Το ξέρετε, υπάρχει θρησκεία, ένας την έφτιαξε. Γιατί λέει η Google πλέον είναι σαν το Θεό. Ό,τι τη ρωτάς στην Google, σου απαντάει. Άρα, Θεός η Google. Μη γελάτε. Έχει φτάσει ο άνθρωπος να θεοποιήσει αυτό το πράγμα. Είναι Θεός η Google, υπάρχει τέτοια θρησκεία. Αναγνωρισμένη. Καταλάβατε. Για γέλια και για κλάματα. Πού έχει φτάσει η ανθρωπότητα δηλαδή. Και έτσι θα έρθει ο Αντίχριστος.
Ο άνθρωπος λατρεύει τα έργα των χειρών του. Εκεί έχουμε φτάσει τώρα. Λατρεύει την τεχνολογία. Και τελικά λατρεύει τη σκλαβιά του. Θέλει να γίνεται σκλάβος. Αυτή είναι η έσχατη κατάπτωση. Να αποβάλεις δηλαδή εκούσια πλέον τα θεμελιώδη χαρακτηριστικά του κατοικώνα. Την ελευθερία και τη λογικότητα. Γιατί αυτά είναι τα χαρακτηριστικά τα βασικά του ανθρώπου. Η ελευθερία, το αυτοεξούσιο και η λογικότητα, η λογική σκέψη. Όταν ο άνθρωπος τα αποβάλει αυτά, πάβει να είναι άνθρωπος. Και τέτοιους μας θέλουν. Υποταγμένους και χωρίς σκέψη. Είδατε τι σας είπα. Τρέλα λέει. Διασκέδαση ίσον τρέλα. Να τρελαθείς. Να βγεις από τον εαυτό σου. Να αποβάλεις κάθε ίχνος ανθρωπιάς δηλαδή τελικά. Ευχαριστώ και για αυτή την ερώτηση. Δηλαδή πρέπει να αποδομήσουμε και αυτό το στερεότυπο οικονομία. Προσέξτε το. Να φύγει αυτό το πράγμα. Να μην είναι κριτήριο η οικονομία. Να μην φοβόμαστε να γίνουμε φτωχοί. Να μην θέλουμε να γίνουμε πλούσιοι. Αν διαβάσετε το Ευαγγέλιο θα δείτε ότι το λέει απερίφραστα. Μακάρι η πτωχή. Όχι το πνεύματι. Μακάρι η πτωχή. Το λέει ο Ευαγγελιστής Λουκάς. Φυσικά και η πτωχή το πνεύματι, αλλά και η πτωχή. Η πτωχή το πνεύματι το λέει ο Ευαγγελιστής Ματθαίος. Για τους ταπεινούς. Αλλά ο Ευαγγελιστής Λουκάς λέει η πτωχή. Είναι μακάρι. Δηλαδή αυτοί οι οποίοι έχουν την αυτάρκεια και αρκούνται στα λίγα και δεν επιδιώκουν την άνεση που φέρνει ανία και τον πολιτισμό τον τεχνικό, αλλά τον Θεό. Ορίστε. Λέω γέροντα, πολλές φορές δεν ξέρω αν αυτό που λέω είναι σωστό ή όχι, αλλά εγώ το πιστεύω ακράδαντα ότι η κρίση αυτή είναι μια ευλογία για τον τόπο μας. Να έρθουμε λίγο στα συγκαλά μας, γιατί έχουμε ξεφύγει πάρα πολύ και πολλά πράγματα ξεκινήσανε από την ίδια τη γυναίκα, να πω. Γιατί βγήκε στη δουλειά, έχει παρατήσει την οικογένεια, τα παιδιά. Παλιά γυρίζαμε στο σπίτι, βρίσκαμε μια μαμά στο σπίτι. Και όλα αυτά δηλαδή έχουν τόσο βάθος όλα αυτά τα πράγματα και από πού ξεκινάνε, που σήμερα και εγωισμό έχουμε πάρα πολύ και από εκεί ξεκινάνε πολλά πράγματα από τον εγωισμό. Βλέπουμε όλα αυτά τα διαζύγια που δεν κάνουν υπομονή. Γιατί οι παλιοί λέγαν ένα πάρα πολύ ωραίο. Από τη γυναίκα ξεκινάει το σπίτι και από τη γυναίκα φυλάει. Δεν ξέρω αν το σκέφτομαι σωστά αυτό. Σωστά το σκέφτεστε. Να πάω λίγο πιο βαθιά. Βέβαια έχουμε χάσει, έχουμε ξεφύγει από το χρόνο. Αν θέλει κάποιος να φύγει, κύριε Αβράμου, μπορεί νομίζω να φύγει. Λοιπόν, γιατί βγήκαν οι γυναίκες στη δουλειά, ξέρετε? Ακριβώς για να έρθει όλη αυτή η καταστροφή. Να σας πω, επειδή βλέπετε το διαδίκτυο, στο YouTube υπάρχει ένα βιντεάκι του Ααρών Ρούσο. Αυτός έχει πεθάνει τώρα. Το 2007 είχε μία συνέντευξη, μία συνομιλία με τον Ροκφέλερ. Αυτό τον Μπάμπλτο. Τι του είχε πει ο Ροκφέλερ, προσέξτε. Του είχε πει ότι εμείς σπήραμε το κήρυγμα του φεμινισμού και βγάλαμε τις γυναίκες στον δρόμο, στη δουλειά. Εμείς. Οι τραπεζίτες. Γιατί? Για δύο λόγους. Πρώτον, για να φορολογήσουμε και το άλλο μισό της ανθρωπότητας, τις γυναίκες δηλαδή. Οπότε να διπλασιαστούν τα κέρδη τους. Έτσι, γιατί ένας που βγαίνει στον δρόμο και εργάζεται, φορολογείται. Η γυναίκα που εργάζεται στο σπίτι δεν φορολογείται. Έτσι δεν είναι, ενώ παράγει έργο. Παράγει εργασία. Δεν φορολογείται. Όταν όμως τη βγάλεις στη δουλειά θα τη φορολογήσεις. Θα τις πάρεις τα μισά και τώρα παίρνουν και παραπάνω. Μέχρι που οι άνθρωποι δεν φτάνουν κιόλας να πληρώσουν τους φόρους. Δηλαδή εργάζονται για να πληρώνουν τους φόρους. Ναι, αλλά αυτό είναι η συνέπεια των αμαρτιών μας. Πρώτος λόγος λοιπόν αυτός. Δεύτερος λόγος, το είπε ο Ροκφέλερ. Να διαλύσουμε την οικογένεια. Γιατί όταν φύγει η οικογένεια, όταν φύγει η μάνα, πάει η οικογένεια. Και γιατί θα διαλύσουν την οικογένεια, σας το είπα. Για να περάσει μετά η άκρητη φιλιδονία. Γιατί η οικογένεια είναι φραγμός στη φιλιδονία. Βάζει ένα όριο. Και σου λέει εντάξει, τη γυναίκα σου, μέχρι εκεί. Και ο Χριστός γι' αυτό έδωσε το γάμο. Δεν είναι η τέλεια ζωή ο γάμος, έτσι η τέλεια ζωή είναι η παρθενία. Αυτό που έκανε ο Χριστός. Ο Χριστός δεν έκανε γάμο. Ο γάμος είναι μια συγκατάβαση στην ανθρώπινη αδυναμία. Και σου λέει εντάξει, δεν μπορείς, δεν θέλεις μάλλον. Άντε, να έχεις μια γυναίκα, η γυναίκα να έχει έναν άντρα. Μέχρι εκεί. Σου λέει τώρα αυτός, εμάς δεν μας συμφέρει αυτό.
Γιατί από έναν υγιή γάμο βγαίνουν υγιείς προσωπικότητες, οι οποίες αντιστέκονται στα σχέδιά μας. Δεν θέλουμε το γάμο. Πριν χρόνια, δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα, μου είχαν πει για ένα σύριαλ που είχε τίτλο Η οικογένεια βλάπτη. Μπράβο. Η οικογένεια βλάπτη. Το θυμάστε? Δεν ξέρω. Καλύτερα που δεν το θυμάστε, δεν το βλέπατε. Λοιπόν, αλλά δείχνει το πνεύμα. Το πνεύμα των παγκοσμιοποιητών αυτό είναι. Γιατί βλάπτει η οικογένεια? Γιατί αντιστρατεύεται στη φιλιδονία, στην άκρατη φιλιδονία. Οπότε σου λένε να διαλύσουμε την οικογένεια. Είναι όλα αυτά στοχευμένα, προσέξτε. Δεν βγήκε τυχαία η γυναίκα στον δρόμο, στην εργασία. Έπεσαν χρήματα, έγιναν διαδηλώσεις. Και εμείς λέμε, α, κοίταξε ο λαός. Ποιος λαός? Πληρωμένοι είναι αυτοί που βγαίνουν και φωνάζουν. Οι φεμινίστριες και όλοι αυτοί. Είναι πληρωμένοι, τους δίνουν χρήματα οι τραπεζίτες. Γιατί έτσι προωθούνται τα σχέδιά τους. Και εμείς τρώμε κουτόχορτο. Καταλάβατε. Λίγο πρέπει να είμαστε πονηροί με την καλή έννοια. Μην τρώμε κουτόχορτο. Και έτσι κάνανε αυτό που κάνανε και προχωράνε. Και σήμερα, ξαναλέω, ενώ υπάρχει πληροφόρηση πλέον, τα πάντα είναι γνωστά, δεν αντιδρά κανένας. Σαν να μας έχουν ναρκώσει όλους. Γιατί στο βάθος, ξέρετε, δεν είναι μόνο το ψέκασμα, εντάξει, είναι και αυτό. Από πίσω είναι τα πάθη μας. Είναι αυτό που σας είπα, η λατρεία της οικονομίας, της τσέπης δηλαδή. Και σου λέει, μην το κάνεις αυτό, θα χάσεις το μισθό σου. Και δεν τολμάει ο παπάς να μιλήσει, γιατί ο δεσπότης θα του κόψει το μισθό. Δεν τολμάει να μιλήσει ο δεσπότης, γιατί θα τον καθαιρέσει ο πατριάρχης, ας πούμε. Εκεί το πάμε το πράγμα, καταλάβετε, γιατί έσχατο το κριτήριο είναι, αν δεν ξεπεράσουμε τα πάθη μας, θα είμαστε δούλοι. Πάρτε το είδηση. Ο διάβολος μας θέλει δούλους, δεν μας θέλει ελεύθερους. Και τα δεσμά του διαβόλου είναι ακριβώς αυτά. Φιλιδονία, φιλαργυρία, φιλοδοξία. Θες να γίνεις ελεύθερος, πρέπει να αποβάλεις αυτά τα δεσμά, τα οποία ο διάβολος σου τα χρυσώνει. Σου λέει, αυτά είναι η χαρά σου, αυτή είναι η ευτυχία σου. Να είσαι πλούσιος, να έχεις ειδονή χωρίς περιορισμούς, έτσι, και να έχεις και τα μπράβο του κόσμου. Κοσμική δύναμη και αναγνώριση. Αυτά πρέπει να τα πετάξουμε, να τα φτύσουμε, να το πούμε απλά. Αν δεν το κάνει αυτό, ο άνθρωπος δεν γίνεται χριστιανός. Δεν μπορείς να είσαι χριστιανός. Αν έχεις αυτά τα πράγματα, αν αγαπάς αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό λέει ο Κύριος, όποιος θέλει να με ακολουθήσει, λέει, πρέπει να αρνηθεί τον εαυτό του. Και κυρίως ο εαυτός μας είναι ακριβώς αυτά που αγαπάμε. Και αυτά που αγαπάμε είναι αυτά που δεν πρέπει να αγαπάμε. Σας είπα, τα χρήματα, η δόξα και οι ειδονές. Αν δεν τα αποβάλει αυτά, αυτές τις άρρωστες αγάπες, δεν μπορεί να αγαπήσει κανέναν ο άνθρωπος. Ούτε τον Χριστό, ούτε κανέναν άνθρωπο μπορεί να αγαπήσει. Γι' αυτό διαλύονται και οι γάμοι και οι οικογένειες και οι σχέσεις. Και ο άνθρωπος καταντάει σε μια απέραντη μοναξιά, σε μια απέραντη ακοινωνισία. Λοιπόν, κύριε Αβραάμ, να απολύσουμε. Ευχαριστούμε τον θεολόγο σας να αποχωρήσει της καρδιάς μας. Να ευχηθώ καλή υπόλοιπη αναστάσιμη περίοδο και διακοπές με τον Χριστό. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωή χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θανάτου θάνατο πατήσας και της εν της μνήμασι ζωή χαρισάμενος. Ο Χριστός μαζί μας. Όπως είπαμε, θα με και για λίγο.